Θα μιλήσουμε για τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα, για την λεγόμενη σφαγή της Σρεμπρένιτσα. Κάποια γεγονότα που στοιχιώνουν την ευρωπαϊκή ιστορία και την βαλκανική ιστορία τα τελευταία 20 χρόνια. Και πάνω σε εκείνα τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα βασίστηκαν κατοπινές εξελίξεις, όπως ήταν η απόσχηση του Κωσυφοπεδίου και ο βομβαρδισμός της Ιουγκοσλαβίας, της Σερβίας μάλλον το 1999. Και σε εκείνα τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα βασίστηκε η προσαγωγή του Μιλόσεβιτς, Κάρατζιτς και Μλάντιτς στο ειδικό δικαστήριο ως εγκληματίας πολέμου, και ο Μιλόσεβιτς πέθανε, πιθανότατα τον σκότωσαν, και Κάρατζιτς και Μλάντιτς είναι φυλακισμένοι. Θα σας πω λίγα λόγια για εκείνον τον πόλεμο και μετά θα ξεκινήσουμε να δούμε τι ακριβώς συνέβη τότε. Γιατί σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια ανασκευή της ιστορίας. Να σταματήσουμε την ιστορία, την πορεία της προς το ψεύδος και να την επαναφέρουμε εκεί που πρέπει να είναι. Θα σας φέρω λίγο τώρα στο κλίμα του πολέμου, θα σας πω πώς είχα ξεκινήσει. Το χειμώνα του 1994 κατατάχθηκα εθελοντικά στον Σερβοβοσνιακό στρατό, και όταν λέμε εθελοντικά, ήμασταν κάποιοι Έλληνες που πήγαμε εθελοντικά εκεί, δεν παίρναμε χρήματα, πήγαμε ως Έλληνες πολίτες που πήγαν εκεί, κατατάχθηκαν στις μονάδες εκεί. Κατατάχθηκα συγκεκριμένα στη δύναμη του Δευτέρου Τάγματος, της δυνάμεως του Δευτέρου Συντάγματος της Σερβοβοσνιακής Μεραρχίας του Σεράγεβο, με έδρα το χωριό Βόικοβίτσι, 10 χιλιόμετρα νοτίως του Σεράγεβο, και πεδίο δράσης στο όρο Σίγμα. Και περίπου για 3 μήνες έλαβα μέρος στις επιχειρήσεις του Σερβικού στρατού εναντίον των μουσουλμάνων στο όρο Σίγμα, που όσοι γνωρίζουν ήταν ένα βουνό κυριολεκτικά αιματοβαμμένο. Για να σας βάλω λίγο στο κλίμα του πολέμου, θα σας πω ότι 1,5 μήνα πριν καταταγώ στο δεύτερο τάγμα, στο χωριό Τύρνοβο, που ήταν 10 χιλιόμετρα νοτίως από το Βοικοβίτς και είχε έδρα το τρίτο τάγμα, ένα βράδυ που είχε γίνει συγκέντρωση των αξιωματικών του τρίτου τάγματος, έγινε μια καταδρομή μουσουλμανική με κομμάτους μουσουλμάνους, οι οποίοι σκότωσαν όλους τους αξιωματικούς τους 30 που ήταν εκεί εκείνο το βράδυ. Και όταν πήγα εγώ εκεί, εκείνες τις μέρες υπήρχαν αναρτημένα τα κεδιόχαρτα στο κτίριο του Δευτέρου Τάγματος, και καταλαβαίνετε δηλαδή πόση κατήφια και θλίψη υπήρχε σε όλο το στράτευμα. Σας το είπα έτσι για να μπείτε λίγο στο κλίμα του πολέμου εκείνου. Συνοπτικά τώρα θα πούμε δύο πράγματα για τον πόλεμο. Ο πόλεμος ξεκίνησε το 1991 με την απόσχεση Σλοβενίας και Κροατίας από τον Ιουγκοσλαβικό κορμό. Το 1992 ξεκίνησε ο πόλεμος της Βοσνίας μετά το δημοψήφισμα για την ανεξαρτησία, στο οποίο πήρε μέρος το 67% του πληθυσμού, πλην των Σέρβων δηλαδή. Οι Σέρβοι είχαν ήδη ανακηρύξει την ανεξαρτησία τους από τις 9 Ιανουαρίου του 1992, ιδρύοντας την Ρεπούμπλικα Σέρβσκα, δηλαδή τη Δημοκρατία του Σερβοβόσνου. Τώρα, θα μιλήσουμε για τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα. Τι ήταν η Σρεμπρένιτσα και τι είναι? Η Σρεμπρένιτσα ήταν μια μικρή πόλη, νότια και ανατολικά της Βοσνίας της Ερζεγοβίνης, μια πόλη που είχε 6.000 πληθυσμό και νομίζω πάλι τόσους έχει. Στις αρχές του 1993, ενώ ο πόλεμος μενότανε, η Σρεμπρένιτσα μαζί με άλλες 5 περιοχές της Βοσνίας χαρακτηρίστηκαν από τον ΟΗΕ ως ασφαλείς περιοχές, και με το σχέδιο Ασφαλής Ουρανός καθορίστηκαν ως ασφαλείς περιοχές. Τι σημαίνει ασφαλής περιοχή τότε? Ασφαλής περιοχή ήταν μια περιοχή όπου θα μπορούσαν οι μουσουλμάνοι να μένουν εκεί, δίχως να κινδυνεύουν από τις επιθέσεις των Σέρβων, προστατευόμενοι από δυνάμεις του ΟΗΕ, από ωκεανοκράνους δηλαδή. Αρχικά το θύλακα της Σρεμπρένιτσα, που ήταν ασφαλής περιοχή, ανέλαβε την φύλαξή του μια ομάδα Καναδών, και συνέχεια ανέλαβε μια ομάδα Ολλανδών και ωκεανοκράνων, αυτοί που ήταν εκεί και στις ημέρες που γίνανε τα δραματικά γεγονότα. Υπάρχει για τη Σρεμπρένιτσα μια κρατούσα άποψη, η οποία αναπαράγεται κάθε χρόνο στα μέσα του Ιουλίου. Αναπαράγεται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αναπαράγεται από αρθογράφους, αναπαράγεται από ερευνητές, υποτίθεται, αναπαράγεται από όσους αναφέρονται σε εκείνα τα γεγονότα. Θα σας διαβάσω την κρατούσα άποψη και θέλω να τη συγκρατήσετε. Πιθανότατα να τη θυμάστε όταν την ακούτε κάθε φορά τον Ιούλιο. Αντιγράφω επακριβώς από τη Wikipedia. Γιατί αυτό που λέει η Wikipedia το επαναλαμβάνουν κάθε χρόνο στα μέσα του Ιουλίου. Ακούστε τι λέει η κρατούσα άποψη. Η σφαγή στη Σρεμπρένιτσα ήταν ένα έγκλημα πολέμου που διαπράχθηκε κατά τη διάρκεια του πολέμου στη Βοσνία. Το 1995 Σέρβοι από τη Βοσνία σκότωσαν 8.000 μουσουλμάνους, άνδρες και αγόρια στη Σρεμπρένιτσα. Η πόλη είχε κηρυχθεί ασφαλής περιοχή από τον ΟΗΕ 2 χρόνια νωρίτερα και φυλασσόταν από Ολλανδούς στρατιώτες. Όταν οι Σέρβοι την κατέλαβαν, οι πολύ λιγότεροι σε αριθμό Ολλανδοί δεν έριξαν ούτε μία τουφεκιά για να υπερασπίσουν την πόλη. Πολλοί Βόσνοι πήγαν στο στρατόπεδο των Ολλανδών για να ζητήσουν προστασία, αλλά δεν έγιναν δεκτοί. Οι στρατιώτες του ΟΗΕ ζήτησαν βοήθεια που δεν τους δόθηκε ποτέ. Οι Σέρβοι ξεχώρισαν τους άνδρες και τα αγόρια από τις γυναίκες και τους σκότωσαν.
περίπου 8.000 ανθρώπους, ρίχνοντας τα πτώματα σε ομαδικούς τάφους. Η σφαγή αυτή ήταν η μεγαλύτερη μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Έτσι ακριβώς είναι η κρατούσα άποψη. Έτσι ακριβώς την αναπαράγουν κάθε χρόνο. Εάν προσθέσετε και τη λέξη γενοκτονία που χρησιμοποιούν ενίοτε, μιλάμε δηλαδή για μια περίπτωση όπου οι Σέρβοι σκότωσαν, από ό,τι λένε, 8.000 ανθρώπους, γενοκτόνησαν την πόλη, τους ρίξαν σε ομαδικούς τάφους και όπως λένε αυτοί, ήταν το μεγαλύτερο έγκλημα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν σας κρύβω ότι για πολλά χρόνια αυτή η ιστορία της Σρεμπρένιτσα με στήχωνε γιατί είχα καταταχθεί εθελοντικά σε ένα στρατό το οποίο το κατηγορούσαν για γενοκτονία και σφαγές αμάχων. Και συνειδησιακά αυτό εγώ δεν μπορούσα να το δεχτώ, ήταν πολύ δύσκολο να το δεχτώ. Επειδή κατάγομαι και από οικογένεια ποντίων προσφύγων από την πλευρά της μητέρας μου και επειδή αναζήτησα τις ρίζες της οικογένειας και ανακάλυψα ότι τους προπαπούδες μου τους είχαν εξοντώσει στη γενοκτονία του 2014, καταλαβαίνετε πόσο ευαίσθητος είμαι σε τέτοια θέματα. Ήθελα λοιπόν να μάθω τι έγινε εκεί, γιατί ήξερα ότι αυτή η άποψη δεν μπορεί να ήταν η πραγματική. Ότι κάπου εκεί έξω υπήρχε μια άλλη αλήθεια, μια άλλη άποψη, την οποία όμως έπρεπε να ψάξουμε να τη βρούμε. Αλλά για να ψάξεις να βρεις στοιχεία, θα πρέπει να έχεις χρόνο. Και χρόνος δεν υπήρχε. Παρηγοριόμουν από το γεγονός ότι διάβαζα σποραδικά στον τύπο κάποιες αναφορές που έλεγαν ότι τα πράγματα δεν ήταν έτσι, ότι δεν έγινε σφαγή, ότι δεν έγινε εκείνο, δεν έγινε το άλλο. Αλλά ήταν ψήγματα. Δεν υπήρχαν στοιχεία. Και έπρεπε να ψάξει κάποιος να βρει. Αλλά πώς? Όλα αυτά μέχρι το 2007 το φθινόπωρο. Το 2007 το φθινόπωρο είχα μόλις επιστρέψει από την Αθήνα όπου εργαζόμουν, είχα επιστρέψει στο νομό Καβάλας, στη γενέτειρά μου, στο χωριό μου και χτύπησα το τηλέφωνο. Το σταθερό. Το σηκώνω και ήταν ένας Σέρβος. Μου συστήθηκε ως Μίλαν. Και με τη βοήθεια ενός Έλληνα φίλου του ενός Γιάννη μου ζήτησε να συναντηθούμε. Αυτός είχε διαβάσει το βιβλίο μου το οποίο κυκλοφορεί στα σέρβικα, του είχε αρέσει, κατέβηκε στην Ελλάδα για δουλειές, βρήκε το τηλέφωνο, με πήρε τηλέφωνο και ήθελε να γνωρίσει τον Έλληνα το οποίο ήταν μαζί του στον πόλεμο και είχε γράψει και ένα ωραίο βιβλίο. Και μου λέει να συναντηθούμε. Του λέω να συναντηθούμε. Και συναντηθήκαμε την άλλη μέρα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Καθίσαμε σε ένα καφέ κάπου εκεί στην Αριστοτέλους και καθίσαμε και μιλήσαμε. Ανακάλυψα τότε λοιπόν ότι ο Μίλαν είχε κάτι το οποίο εγώ έψαχνα. Ο Μίλαν ήταν αυτόπτης μάρτυρας των γεγονότων της Σρεμπρένιτσα. Του ζήτησα λοιπόν να μου πει τι ακριβώς συνέβη εκεί. Να μου πει τι είδε, τι συνέβη, γιατί ήταν στο στράτευμα το οποίο συγκρούστηκε με τους μουσουλμάνους εκεί. Καθίσαμε λοιπόν και ο Μίλαν μου είπε μια ιστορία. Αυτά που είδε. Αυτά που μου είπε δεν είχαν καμία σχέση με την κρατούσα άποψη την οποία σας διάβασα πριν από λίγο. Και όχι μόνο δεν είχαν καμία σχέση, αλλά την ανέτρεπαν κιόλας. Εκείνη την ιστορία του Μίλαν την καταγόνιασα στην άκρη του μυαλού μου και κάποια στιγμή την πέρασα σε ένα χαρτί και την πέρασα στο αρχείο μου. Με το Μίλαν δεν ξαναειδωθήκαμε από τότε. Μου είχε δώσει και ένα τηλέφωνο το οποίο δεν ισχύει, δεν ξέρω τι απέγινε ο άνθρωπος, ελπίζω να είναι καλά και αυτός και ο άλλος ο φίλος του. Από τότε όμως άρχισα να αναζητώ στοιχεία για το τι συνέβη εκεί και από το 2009 που αγόρασα υπολογιστή και άρχισα να μπαίνω στο διαδίκτυο, άρχισα να ψάχνω στοιχεία με καλύτερο τρόπο. Και σιγά σιγά, χρόνο με το χρόνο, άρχισα να μαζεύω ψηφίδα, πετραδάκι και πετραδάκι και μπόρεσα και συγκρότησα κάποια στιγμή το ψηφιδωτό των γεγονότων της Σρεμπρένιτσα. Και είδα αν αυτά εδώ που μου είπε ο Μίλαν τότε ήταν σύμφωνα με αυτά που έβρισκα εγώ, με την έρευνα που έχω κάνει και εγώ. Λοιπόν, θα σας μιλήσω για την ιστορία όπως μου την είπε ο Μίλαν. Και στη συνέχεια θα μπούμε και θα κάνουμε την έρευνα όπως ακριβώς την έκανα για να δούμε αν αυτά που μου είπε είναι αλήθεια. Επειδή όπως σας είπα, εδώ σήμερα κάνουμε μια προσπάθεια να σταματήσουμε τον κατήφορο της ιστορίας προς το ψεύδος, θα ήθελα να είστε προσεκτικοί σε αυτά που θα σας πω. Φανταστείτε τον εαυτό σας ότι είστε ένορκοι και ότι εγώ είμαι ο συνήγορος υπεράσπισης του Σερβοκροσιακού στρατού, τον οποίο έχω την τιμή που υπηρέτησα σε αυτόν. Και θέλω να είστε προσεκτικοί και εγώ θα είμαι προσεκτικός σε αυτά που θα σας πω, προσπαθώντας να σας δώσω στοιχεία στιβαρά για να επαληθεύσω τις απόψεις μου. Θα σας ξεκινήσω και θα σας πω την ιστορία του Μίλαν. Αυτό που μου είπε ο Μίλαν αρχικά είναι ότι οι μουσουλμάνοι της Σρεμπρένιτσα δεν ήταν άοπλοι, ήταν ένοπλοι. Είχαν ενισχυθεί τους προηγούμενους μήνες, πριν το 1995, είχαν ενισχυθεί από το 1994 από τους Αμερικανούς με μια επιχείρηση από αέρος που την ονόμασαν οι Αμερικανοί με τον κωδικό πύρινα πουλιά. Τι κάνανε δηλαδή? Στέλνανε τα αεροπλάνα στην Τούσλα, εκεί κατέβαζαν τα εφόδια
Τα πέραν οι μουσουλμάνοι, τα φόρτωναν σε άλογα και σε μουλάρια και μέσα από μυστικά μονοπάτια τα πέραν στη Σρεμπρένιτσα και εξοπλίστηκαν. Ήταν ένοπλοι. Και όχι μόνο ήταν ένοπλοι, ο διοικητής του, ο Νάσερ Όριτς, ένας πρώην σωματοφύλακας του Μιλόσεβιτς, άρχισε να κάνει επιθέσεις στα σερβικά χωριά της ευρύτερης περιφέρειας, σκοτώνοντας εκατοντάδες και χιλιάδες Σέρβους. Αυτά μου τα λέει ο Μίλαν. Εγώ τότε δεν τα ήξερα αυτά εδώ. Ήδη από τον Μάρτιο του 1995 άρχισαν οι Σέρβοι να προωθούν καταδρομικές ομάδες μέσα στο θύλακα της Σρεμπρένιτσα, προσπαθώντας να τινάξουν τις αποθήκες όπου φύλασαν τον οπλισμό. Με τι οπλισμό τους εφοδιάσαν οι Αμερικάνοι με τα αεροπλάνα εκείνα? Τους εφοδιάσαν πρώτον με όλμους, γιατί δεν είχαν όλμους, με τις ανάλογες οπλίδες, τους εφοδίασαν με αντιαρματικά οπλικά συστήματα, με αντιαρματικά όπλα, με τα ανάλογα βλήματα, και τους εφοδίασαν με πυράβλους Stinger, με τους οποίους μπορούσαν να χτυπήσουν τα ελικόπτερα και τα αεροσκάφη των Σέρβων να πετούσαν χαμηλά. Με πυράβλους Stinger, για όσους δεν γνωρίζουν, είχαν εφοδιάσει οι Αμερικάνοι τους Μουτζαχεντίν στο Αφγανιστάν στον πόλεμο με τους Σοβιετικούς. Λοιπόν, ήδη λοιπόν από το Μάρτιο μπαίναν καταδρομικές ομάδες και μπόρεσαν τίναξαν μερικές αποθήκες, αλλά κάποιες καταδρομικές ομάδες απέτυχαν και οι μουσουλμάνοι εξόντωσαν τους άντρες. Για να σας φέρω πάλι το κλίμα του πολέμου, θα σας πω ότι ένας καταδρομέας δεν υπήρχε περίπτωση να αφήσουν αυτό τον εχμαλωτιστή, διότι το τέλος θα ήταν εκτρό. Επειδή έχω συζητήσει με καταδρομείς που έπαιρναν μέρος σε καταδρομικές, ένας κάποια φορά που τραυματίστηκε και δεν μπόρεσε να αυτοκτονήσει, τον παλούκωσαν οι μουσουλμάνοι και οι υπόλοιποι άκουγαν τις φωνές του μέχρι να πεθάνει, την ώρα που φεύγανε. Τον Ιούλιο, ο Μλάντιτς 11 Ιουλίου έκανε την επίθεση στη Σρεμπρένιτσα. Πριν όμως γίνει η επίθεση στη Σρεμπρένιτσα, αυτά μου τα λέει ο Μίλαν, συνέβη κάτι. Μερικές μέρες πριν γίνει η επίθεση. Ο διοικητής των μουσουλμάνων, ο Νάσερ Όριτς, έφυγε από την πόλη. Έφυγε με αμερικανικό ελικόπτερο. Αυτό το ξέρουν ελάχιστοι. Έφυγε με αμερικανικό ελικόπτερο, αλλά τι έκανε? Άφησε εντολή στους άντρες των μονάδων εκεί να πολεμήσουν. Ό,τι και να γίνει να πολεμήσουν, να τον περιμένουν, διότι αυτός θα πήγαινε στο στράτευμα της Τούσλα, θα ηγούνταν του μουσουλμανικού στρατεύματος της Τούσλα, θα ερχόταν πίσω και θα χτυπούσαν τους Σέρβους έτσι. Από εδώ ο Όριτς με το στράτευμα της Τούσλα και από εδώ οι μουσουλμάνοι της Σρεμπρένιτσα. Και εκεί θα ήταν το τέλος του Μλάντιτς και του στρατού του. Αυτό τους είπε. Ο Όριτς όμως δεν έφυγε μόνος. Έφυγε και ένα μέρος του στρατού. Ο Μίλαν, επειδή ανήκε σε μια ανιχνευτική ομάδα, είχαν εντοπίσει περίπου 300 με 500 μουσουλμάνους να φεύγουν από τη Σρεμπρένιτσα, φεύγοντας μακριά, φεύγοντας από τον πόλεμο, και αυτοί δεν φύγανε μόνοι τους. Κουβαλούσαν μαζί τους σε μεταγωγικά ζώα, σε άλογα και σε μουλάρια, ένα μέρος του οπλισμού της Σρεμπρένιτσα. Φύγαν, έγινε επίθεση. Η πόλη ήταν έρημη, δεν έγιναν μάχες μέσα στην πόλη, γίναν μάχες περιμετρικά της πόλεως, έσπασε η περιμετρική άμυνα και οι μουσουλμάνοι οι οποίοι έφεσαν τη μάχη άρχισαν να οπισθοχωρούν, αλλά δεν φύγαν, ενώ θα μπορούσαν να φύγουν. Υπακούντας στην εντολή του Όριτς, μαζεύτηκαν σε ένα λόφο έξω από τη Σρεμπρένιτσα, σε μια περιοχή η οποία λέγεται Πότοτσάρι. Εκεί μαζεύτηκαν, αλλά δεν μαζεύτηκαν μόνοι τους. Είχαν πάρει μαζί τους και τον άμαχο πληθυσμό της Σρεμπρένιτσα, τον οποίο τον τοποθέτησαν περιμετρικά γύρω τους ως ασπίδα προστασίας. Δηλαδή, οι ίδιοι μουσουλμάνοι βάλανε τους αμάχους μουσουλμάνους μπροστά για να καθυστερήσουν την επίθεση των Σέρβων. Και πραγματικά η επίθεση σταμάτησε εκεί. Ο Μλάντιτς σταμάτησε την επίθεση και τα σκοτώνονταν χιλιάδες άμαχοι άνθρωποι οι οποίοι ήταν αθώοι. Έγιναν διαπραγματεύσεις. Υπάρχει ένα βίντεο το οποίο το βρήκα πρόσφατα. Οι διαπραγματεύσεις έγιναν με τον... Ο Μίλαν δεν θυμόταν το όνομα του αξιωματικού των Ολλανδών, ήταν ο Κέρμαν. Τελικά εγώ έψαξα και το βρήκα. Έγιναν διαπραγματεύσεις με τον Κέρμαν για το τι θα γίνει. Υπάρχει ένα σχετικό βίντεο που δείχνει ένα μέρος των διαπραγματεύσεων. Ο Κέρμαν τελικά, επειδή οι μουσουλμάνοι δεν αφήνανε τους αμάχους να φύγουν, πήγε 2-3 φορές εκεί, έκανε διαπραγματεύσεις ο ίδιος και τελικά μετά από 2 ή 3 διαπραγματεύσεις οι μουσουλμάνοι, το στράτευμα, άφησε τους αμάχους να φύγουν. Ήδη ο Μλάντιτς είχε εγγυηθεί την ασφαλή μεταφορά τους προς Τούσλα. Και αυτό έγινε. Όπως έφυγαν οι μουσουλμάνοι, άμαχοι, οι οποίοι ήταν πάρα πολλοί, ήταν ένας αριθμός περίπου 10.000, τους βάλαν σε λεωφορεία, θα τα δούμε όλα αυτά στη συνέχεια, και τους έστειλαν στην Τούσλα. Έμειναν εκεί λοιπόν στο λόφο εκείνων οι εγκλωβισμένοι μουσουλμάνοι, ένοπλοι. Σε μια ίστατη προσπάθεια για να μην γίνει αιματοχυσία, ο Μλάντιτς απελευθέρωσε 50 αιχμαλώτους. Αυτά που σας λέω τώρα είναι όλα η διοίκηση του Μίλαν.
απελευθέρωσε 50 μουσουλμάνους εχμαλώτους, τους έστειλε εκεί και τους είπε να προσπαθήσουν να πείσουν τους ομοθρήσκους τους να μην πολεμήσουν, να παραδοθούν, διότι ήταν χαμένοι, τους είχαν κυκλώσει. Οι 50 αυτοί οπλίστηκαν και αυτοί και στρέψαν τα όπλα εναντίον των Σέρβων. Και τότε ακριβώς γυρνάει ο Μίλαν στον Κέρμαν και του λέει, και τώρα του λέει, στρατηγέ, τι κάνουμε? Είναι μια σκηνή που μου την περιέγραψε ακριβώς. Και ο Κέρμαν έκανε ακριβώς αυτή την κίνηση που κάνουμε όλοι όταν βρισκόμαστε σε κάποια διέξοδο, όταν αισθανόμαστε με μηχανία και του λέει, τώρα λέει, κάνε ό,τι θέλεις εσύ, ό,τι νομίζεις εσύ. Και σηκώθηκε και έφυγε. Και ο Μλάντης διέταξε τελική επίθεση. Έγινε σφοδρή μάχη στο Πότο-Τσάρι. Εκμηδενίστηκαν οι δυνάμεις των μουσουλμάνων, κάποιοι μπόρεσαν και ξέφυγαν μέσα στην απελπισία τους από τις σερβικές γραμμές, οι περισσότεροι σκοτώθηκαν και κάποιοι εχμαλωτίστηκαν. Αυτά ήταν τα στρατιωτικά γεγονότα της Σρεμπρένιτσα. Όμως, ποιοι ήταν αυτοί στο Πότο-Τσάρι, ποιοι ήταν αυτοί οι ένοπλοι στο Πότο-Τσάρι, ήταν Βόσνοι μουσουλμάνοι? Όχι, δεν ήταν Βόσνοι μουσουλμάνοι. Κατά πλειοψηφία ήταν Μουτζαχεντίν. Ήταν δηλαδή στρατιώτες από διάφορες Ισλαμικές χώρες του κόσμου, στρατιώτες του Ιερού Πολέμου, στρατιώτες της Ζιχάντ, ακριβώς παρόμοιος με αυτούς που βλέπουμε σήμερα στη Συρία. Ήταν ακριβώς η ιδεολογική τους πρόγονη. Ήταν δηλαδή, από ό,τι μου είπε ο Μίλαν, ήταν εκεί η οργάνωση Al Mujahedin, με Μουτζαχεντίν από Πακιστάν και Αφγανιστάν, από Σαουδική Αραβία, από Ιράν, Μουτζαχεντίν από Τσετσενία. Μου είχε κάνει εντύπωση που μου είπε ότι υπήρχαν ακόμα και πολεμιστές της Σιητικής Χεσμολάχ εκεί πέρα. Αυτούς χτύπησαν οι Σέρβοι στο Πότο-Τσάρι. Αυτούς έδαψαν στο Πότο-Τσάρι. Αλλά αυτό δεν το είπε ποτέ κανένας. Κάπου εδώ τελείωσε η διοίκηση του Μίλαν. Είπαμε και μερικά ακόμα, θα τα δούμε όμως όλα στη συνέχεια. Και από εκεί και μετά άρχισα εγώ να κάνω την αναζήτηση και βρήκα τα στοιχεία που βρήκα. Θα εξετάσουμε τώρα τα γεγονότα ένα προς ένα. 1, 2, 3. Και θα δούμε. Πρώτον, εάν όντως σε σχέση με την κρατούσα άποψη, γιατί η κρατούσα άποψη, όπως είδατε, δεν μιλούσε καθόλου για ενόπλους μουσουλμάνους, δεν μιλούσε καθόλου για επιθέσεις στα σερβικά χωριά, δεν μιλούσε καθόλου για Μουτζαχεντίν, δεν μιλούσε καθόλου για μάχη, δεν μιλούσε για τίποτα. Θα εξετάσουμε ένα προς ένα τα στοιχεία και θα δούμε πρώτον, εάν ήταν όντως ένοπλοι οι μουσουλμάνοι στη Σρεμπρένιτσα και αν υπήρχαν Μουτζαχεντίν στη Σρεμπρένιτσα. Ήταν αλήθεια αυτό που μου είπε ο Μίλαν ή ήταν παραμύθια της Καλιμάς? Έψαξα και βρήκα λοιπόν αυτόπτες μάρτυρες στο διαδίκτυο. Έψαξα και βρήκα έρευνες που έχουν γίνει από καθηγητές πανεπιστημίου και από ερευνητές του ΟΗΕ, των οποίων οι εκθέσεις θαύτηκαν και δεν λήφθησαν καθόλου υπόψη από το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Για τον πρώτο που θα μιλήσουμε, θα αναζητήσουμε πρώτα, θα δούμε εάν όντως ήταν εξοπλισμένοι οι μουσουλμάνοι, εάν έκαναν επιθέσεις σε σερβικά χωριά και εάν υπήρχαν Μουτζαχεντίν. Βρήκα λοιπόν τη μαρτυρία του Ολλανδού κιανοκράνου Μάρκο Φον Χέες, ο οποίος ήταν παρόν εκεί. Ο Μάρκο Φον Χέες λοιπόν μίλησε στην εφημερίδα του Βελιγραδίου Βετσέρνιε Νόβοστι στις 3 Οκτωβρίου του 2008. Το 2008 λοιπόν ο Μάρκο Φον Χέες ήταν 34 ετών. Μίλησε λοιπόν σε εκείνη την εφημερίδα. Η εφημερίδα Βετσέρνιε Νόβοστι τον παρουσίασε ως εξής. Ο Μάρκο Φον Χέες θέλει να βοηθήσει τους συναδέλφους τους στρατιώτες Ολλανδούς που συνεχίζουν να υποφέρουν από την καθολική απομόνωση στη χώρα τους, κατηγορούμενοι για την παράδοση στους Σέρβους της υπό τους Μουτζαχεντίν κατεχόμενης Σρεμπρένιτσας, λέει η εφημερίδα. Και από κάτω μετά έχει τη συνέντευξη του Μάρκο Φον Χέες. Και λέει ο Μάρκο Φον Χέες, προσέξτε, τον Ιούλιο του 1995, 450 φτωχά εξοπλισμένοι στρατιώτες του Ολλανδικού Τάγματος υποτίθεται ότι θα υπερασπίζονταν την καλά εξοπλισμένη 28η ημεραρχία του μουσουλμανικού στρατού που αριθμούσε περίπου 10.000 άντρες. Γιατί, λέει, δεν υπερασπίστηκαν μόνοι τους τον εαυτό τους? Πάντοτε, λέει, αναρωτιόμουν, γιατί πάντα προστατεύουν τους μουσουλμάνους και όχι τους Σέρβους? Επίσης, λέει ο Μάρκο Φον Χέες, είχαμε τις βάσεις μας στα καμένα σέρβικα χωριά όπως το Ζάλαγε. Μπορούσαμε να δούμε τις φρικαλαιότητες που διέπραταν οι μουσουλμάνοι εναντίον των Σέρβων. Και συνεχίζει. Το Ολλανδικό Τάγμα αποτελούνταν από νεαρούς στρατιώτες 19-20 ετών ανέτοιμους για συγκρούσεις. Μας μήνυσαν οι μουσουλμάνοι, λέει, τότε, γιατί όντως η μουσουλμανική κυβέρνηση μετά μήνυσε τους Ολλανδούς ότι δεν τους προστάτευσαν και έγινε κάπου μια δίκη σε Δυνέπη και τελικά θώθηκαν οι Ολλανδοί.
Μας μίλησαν, λέει, αυτοί που τους προστατεύαμε για 2 χρόνια. Αυτοί που μας έκλεβαν την τροφή, τη βενζίνη. Αυτοί που μας έβριζαν και μας προσέβαλαν. Δεν είναι δικό μας φάλμα, λέει ο Μάρκο Φονχές, αν έχασαν τη μάχη. Το καθήκον μας ήταν να τους προστατεύουμε από τους Σέρβους, ενώ αυτοί μας επιτίθονταν. Σκότωσαν έναν στρατιώτη μας και τραυμάτισαν αρκετούς άλλους. Με τους μουσουλμάνους είχαμε τα προβλήματα, με τους Σέρβους κανένα. Επίσης, μεταξύ των μουσουλμάνων στη Σρεμπρένιτσα υπήρχε μεγάλη εγκληματικότητα. Όπως βλέπουμε, ο Μάρκο Φονχές σου λέει ξεκάθαρα: ήταν οπλισμένοι, κάνανε επίθεση και κάψαν σερβικά χωριά, όπως λέει το Ζάλαγε. Και εμείς, λέει, βλέπαμε τις φρικαλαιότητες. Άλλη μαρτυρία. Καναδός στρατηγός Λούις Μακκένζι, ένας από τους υπευθύνους του σχεδίου Ασφαλής Ουρανός για τη Σρεμπρένιτσα, ήταν ένας από αυτούς που οργάνωσαν το θύλακα. Λέει αυτός, έγραψε ένα άρθρο 14 Ιουλίου 2005 στη μεγαλύτερη καναδική εφημερίδα Globe and Mail. Λέει ο Καναδός στρατηγός Λούις Μακκένζι: δεν πήρε, λέει, πολύ καιρό στους μουσουλμάνους να καταλάβουν πως ο ΟΗΕ δεν μπορούσε να κρατήσει την υπόσχεσή του για τις υπεράσπισης του της Σρεμπρένιτσας, λόγω της ασήμαντης δύναμης του ΟΗΕ. Με τη βοήθεια απ' έξω άρχισαν να έρχονται εκατοντάδες μαχητές και όπλα μέσα στη Σρεμπρένιτσα. Όταν οι Βόσνοι μουσουλμάνοι μαχητές εκπαιδεύτηκαν και εξοπλίστηκαν καλύτερα, άρχισαν ρυψοκίνδυνα τολμήματα έξω από τη Σρεμπρένιτσα, πυρπολώντας σερβικά χωριά και σκοτώνοντας τους κατοίκους. Μετά ξανά μπαιναν στον ασφαλή θύλακα του ΟΗΕ. Αυτές οι επιθέσεις έφτασαν στο κατακόρυφο το 1994 και συνεχίστηκαν μέχρι τις αρχές του 1995. Οι Βόσνοι Σέρβοι μπορεί να είχαν βαρύτερα όπλα, αλλά οι Βόσνοι μουσουλμάνοι είχαν καλύτερη εκπαίδευση πεζικού και καταδρομών, που τέριαζαν στο γεωγραφικό ανάγλυπο της περιοχής της Σρεμπρένιτσα. Το λέει και εδώ ο Μακκένζι, ότι ήταν εξοπλισμένοι και κάνανε επιθέσεις. Οι ερευνητές πρώην αξιωματούχοι του ΟΗΕ, Φίλιπ Κόρβιν και Κάρλος Μάρτινς Μπράγκο, αναφέρουν σε έκθεση: η πολιτική των ΗΠΑ στη Βοσνία έθετε σε κίνδυνο τις ασφαλείς ζώνες. Διευκόλυναν παράνομες μεταφορές όπλων στις μουσουλμανικές δυνάμεις. Μετέφεραν μεσαία 130 Χέρκουλες αεροπλάνα όπλα στο αεροδρόμιο της Τούσλα τη νύχτα. Αυτό που το είδαμε λίγο πριν. Και επίσης, ένας άλλος ερευνητής που δούλεψε για λογαριασμό της Ολλανδικής κυβέρνησης, το όνομα του Σες Βίμπες, κάπως έτσι, λέει: η Υπηρεσία Αμυντικών Πληροφοριών των ΗΠΑ, DIA, χαιρέτησε επίσης τις δυνάμεις των Μουτζακεντίν, μαχητών της Αλ-Κάιντα στην περιοχή της Σρεμπρένιτσα. Βλέπουμε δηλαδή ότι όλα αυτά που μου είπε ο Μίλαν ήταν αλήθεια. Μια είδηση που δημοσιεύτηκε στις 30 του 2005 και μεταδόθηκε από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων και το Γερμανικό Πρακτορείο Ειδήσεων έλεγε το εξής: ένα Σερβικό Συμβούλιο Οικογενειών Θυμάτων Πολέμου, μια ένωση κρατουμένων σε στρατόπεδα Σέρβοι και η οργάνωση μαχητών της Ρεπούμπλικα Σέρβσκα, δηλαδή η οργάνωση μαχητών του Σερβοβοσνιακού στρατού, κατάρτισαν έναν κατάλογο 3.287 Σέρβων που σκοτώθηκαν από τους μουσουλμάνους στην ευρύτερη περιοχή της Σρεμπρένιτσα. Ο κατάλογος αυτός δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα Βετσένια Νόβοστη του Βελιγραδίου. Περιλαμβάνει ημερομηνίες γέννησης και θανάτου των θυμάτων. Το μικρότερο θύμα ήταν ο Δημητρίγεβιτς Ράντισαν, 9 ετών, και το μεγαλύτερο ο Μίτροβιτς Στάνκο, 92 ετών. Η χειρότερη σφαγή έγινε στο χωριό Κράβιτσα τα Σερβικά Χριστούγεννα 7 Ιανουαρίου 1993. Σφαγιάστηκαν 46 άμαχοι. Και συνεχίζω με την ομάδα έρευνας του καθηγητή Εντ Χέρμαν από το Pennsylvania University. Αναφέρει σε ένα τμήμα μιας πολυσέλιδης έκθεσης: η έννοια ασφαλής περιοχή ήταν μια απάτη. Οι ασφαλείς περιοχές έπρεπε να είναι αφοπλισμένες, αλλά δεν ήταν. Και με την ανοχή του ΟΗΕ, στη διάρκεια 3 ετών υπήρξαν 1.000 Σέρβοι πολίτες σκοτωμένοι από τις επιθέσεις των μουσουλμάνων στα σερβικά χωριά στην ευρύτερη περιοχή της Σρεμπρένιτσα. Επίσης, πολύ πριν τον Ιούλιο του 1995, ο διοικητής των μουσουλμάνων Όριτς έδειξε βίντεο με περηφάνεια σε δυτικούς δημοσιογράφους με αποκεφαλισμένους Σέρβους. Οι αποκεφαλισμοί γίνονταν και τότε, και δεν γίνονταν τώρα στη Συρία, γίνονταν τότε και στη Σερβία. Απλά δεν τις έδειχνε κανένας. Στο βιβλίο μου μέσα έχω εικόνες με αποκεφαλισμένους στρατιώτες, μπορεί κάποιος να τις δει, από Αφγανούς Μουτζαχεντίν. Επίσης, ο στρατιωτικός διοικητής του ΟΗΕ στη Βοσνία 1992-1993, ο Φίλιπ Μοριόν, δήλωσε πως ήταν πεποίθησή του πως οι επιθέσεις των Σέρβων κατά τη Σρεμπρένιτσα ήταν μια άμεση αντίδραση για τις σφαγές που είχε διαπράξει ο Όριτς. Στην ίδια έκθεση υπάρχει επίσης η αναφορά
Επίσης, είχαν στενή συνεργασία η Ιζετπέκοβιτς, ο Σάμα Μπιν Λάντεν, με την ενεργό βοήθεια της κυβέρνησης Κλίντον την εισαγωγή 4.000 μουτζαχεντίν στη Βοσνία, δίνοντας στην Αλ-Κάιντα μια θέση στην Ευρώπη. Από τότε ξεκίνησαν οι βάσεις εκεί και σήμερα βλέπουμε τα αποτελέσματα σε Παρίσι, Βέλγιο και δεν συμμαζεύεται. Γι' αυτό λέω ότι είναι επίκαιρη η ομιλία αυτή εδώ. Οι Αμερικανοί τους έφεραν εδώ. Φυσικά. Φυσικά οι Αμερικανοί. Απλά τώρα τους ξέφυγαν και τους γύρισε μπούμερα. Ναι, όταν εκτρέφεις μια κόμπρα στο σπίτι σου, κάποια μέρα θα σε δαγκώσει. Δεν το ξέραμε. Απλό είναι. Λοιπόν. Θα δούμε τώρα εάν έγινε γενοκτονία. Θα δούμε εάν υπήρξαν σφαγές αμάχων, γιατί αποδείξαμε πια ότι υπήρξαν ένοπλοι στη Σρεμπρένιτσα, ότι κάνανε επιθέσεις στα σερβικά χωριά και ότι σκότωσαν πάρα πολύ κόσμο. Θα δούμε τώρα αν έγινε γενοκτονία σύμφωνα με την κρατούσα άποψη. Θα δούμε αν έγινε σφαγή αμάχων και θα δούμε εάν υπήρξαν όντως 8.000 νεκροί. Πριν όμως φτάσουμε εκεί, γυρνάω λίγο πίσω στην ομιλία του Μίλαν, έτσι λίγο να το κάνω και λίγο σαν ταινία, και τον ρώτησα όταν τελείωσε τη διοίκησή του, του λέω ρε Μίλαν, του λέω, με αυτά λέω που μου λες, δηλαδή φεύγει ο Όριτς, πριν γίνει η μάχη στη Σρεμπρένιτσα, φεύγει ο Όριτς, δίνοντας τον εντολή ότι δίθεν θα έρθει με το στράτευμα της Τούσλα και δεν ήρθε ποτέ. Όχι μόνο φεύγει ο Όριτς, φεύγει και ένα τμήμα του στρατεύματος. Και όχι μόνο φεύγει ένα τμήμα, παίρνει μαζί του και οπλισμό. Αυτό λέω εμένα, αυτό λέω δεν είναι λογικό. Είναι λέω σαν να μου δείχνει ότι η ίδια η μουσουλμανική διοίκηση ήθελε να καταστραφεί το στρατεύμά της. Τι απάντηση μου έδωσε ο Μίλαν και τι έρευνα έγινε θα το δούμε στη συνέχεια. Αλλά κρατήστε στο μυαλό σας αυτό. Λοιπόν, θα δούμε τώρα αν έγινε γενοκτονία, αν έγινε σφαγή αμάχων και πώς ήταν οι νεκροί. Ξαναγυρνάμε πίσω στην μαρτυρία του Μάρκο φον Χέες. Λέει ο Μάρκο φον Χέες. Η μονάδα μας αποσυρώταν από τη Σρεμπρένιτσα 9, 10 και 11 Ιουλίου. Πρακτικά τίποτα δεν συνέβαινε εκείνον τον καιρό. Οι Σέρβοι δεν σκότωναν και δεν κακοποιούσαν μουσουλμάνους πολίτες. Κανένας στρατιώτης της Ολλανδικής μονάδας είδε ή άκουσε είτε για σκοτωμό είτε βιασμό μουσουλμάνων πολίτη. Οι στρατιώτες μας που ήταν στα λεωφορεία μεταφέροντας γυναίκες και παιδιά από το Ποτοτσάρι, θυμάστε που σας είπα που έγινε όταν τους απαγγίσουσαν και άρχισαν να φεύγουν, μετέφεραν γυναίκες και παιδιά από το Ποτοτσάρι στην Τούσλα, μπορούν να καταθέσουν ότι δεν υπήρχε καμία κακομεταχείριση. Ούτε φόνος, ούτε βιασμός από τους Σέρβους. Οι δικοί μας επίσης που ήταν στο χωριό Καλιμάνιτσι μπορούν επίσης να βεβαιώσουν ότι δεν είδανε κανένα φόνο μουσουλμάνο. Λέει ο Μάρκο φον Χέες, ο αυτόπτης μάρτυρας. Λέει στο ίδιο άρθρο του ο Καναδός στρατηγός, ο Μακκένζι. Πρέπει λέει να υποθεί ότι αν σχεδιάζει γενοκτονία δεν αφήνεις τις γυναίκες να ζήσουν. Αφού αυτές είναι το κλειδί και η μόνιμη σύνδεση με την ομάδα που θέλεις να εξοντώσεις, λέει ο Μακκένζι. Και συνεχίζει. Τα στοιχεία που στη Χάγη, λέει, στο Δικαστήριο Εγκλημάτων Πολέμου αμφισβητούν σοβαρά ότι μέχρι και 8.000 Βόσνιοι μουσουλμάνοι σφαγιάστηκαν. Ο αριθμός αυτός περιλαμβάνει και περίπου 5.000 που είχαν καταχωρηθεί ως αγνοούμενοι. Πάνω από 2.000 πτώματα βρέθηκαν σε τάφους γύρω από τη Σρεμπρένιτσα και περιλαμβάνουν και τα πτώματα των στρατιωτών από τις εντατικές μάχες 3 ετών γύρω από την πόλη. Σύμφωνα, λέει, με τους μαθηματικούς υπολογισμούς, λοιπόν, ο αριθμός 8.000 είναι μη ρεαλιστικός. Λέει ο Μάρκο, ο οποίος μιλάει για 2.000 πτώματα, τα οποία όντως βρεθήκαν, αλλά ήταν πτώματα στρατιωτών από ένα σύνολο 3 ετών μαχών στην ευρύτερη περιοχή. Και αν κάποιος νομίζει ότι 2.000 πτώματα είναι πολλά, θα σας μεταφέρω το εξής. Στο Βοϊκοβίτσι που υπηρετούσα, ένα από τα 2 ή 3 ήταν τα νεκροταφείο, το μεγαλύτερο, επειδή περνούσα συχνά από εκεί, είχαμε 3 γύρω στους 100 τάφους στρατιωτών. Στη Λούκαβίτσα, μεταξύ Νίκο Γκρεμπαβίτσα, δεν υπήρχε το μεγάλο το νεκροταφείο. Εκεί δεν ξέρω πόσες χιλιάδες μπορεί να ήταν, δεν ξέρω, μπορεί να μου πεις εσύ αν ήταν 2, 3, 5.000 μέσα στα μέρη. Ήταν νεκροταφείο των τελευταίων 4 ετών του πολέμου και υπήρχαν πάνω από 1.500. 1.500. Δηλαδή η αριθμή αυτή είναι, παρόλο που ο όρος είναι αδόκιμος, είναι φυσιολογική για τις συγκρούσεις και αυτά που συνέβαιναν στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Ήταν νεκροί από μάχες, λοιπόν, λέει και δεν υπήρχαν και άμαχοι. Άλλη μαρτυρία. Ο πρώην δημοσιογράφος του BBC, Τζόναθαν Ρούπερ, ο οποίος ερεύνησε τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα, αναφέρει πως χειραγωγήθηκαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να στηρίξουν την επίσημη ιστορία, αυτή που σας είπα πριν, δίχως να υπάρχουν αποδείξεις για τον αριθμό των νεκρών.
Εκπρόσωποι της κυβέρνησης Κλίντον ανάφεραν πως οι Σέρβοι μετακίνησαν τα πτώματα σε άλλες τοποθεσίες. Ο Ρούπερ επισήμανε πως εξκαφή, μεταφορά και ξαναθάψιμο 7.000 πτωμάτων ήταν πέρα από τις δυνατότητες του Σερβικού στρατού, αλλά και αυτή η κίνηση θα είχε ανιχνευτεί από τους δορυφόρους. Δηλαδή, οι ίδιοι αυτοί, η κυβέρνηση Κλίντον, οι ίδιοι αυτοί που κατηγορούσαν για γενοκτονίες και 8.000 νεκρών λένε εντάξει, δεν βρήκαμε 8.000, αλλά ξέρετε κάτι, τα πήραν οι Σέρβοι, τα εξέτασαν και τα πήγαν αλλού. Και λέει ο Ρούπερ, μα αυτό λέει και αν είχε γίνει, θα το είχαν ανιχνεύσει οι δορυφόροι. Οπωσδήποτε, γιατί την εντόπισαν την περιοχή. Και αν την είχαν ανιχνεύσει οι δορυφόροι, οπωσδήποτε αυτοί θα στέλνανε συνεργεία να σκάψουν. Δεν πήγε κανένας, που σημαίνει ότι δεν υπήρχε αυτό εδώ πέρα. Ήταν βλακίες, κυριολεκτικά βλακίες και προπαγάνδα. Και συνεχίζει ο Ρούπερ. Μέχρι και το 1998, χιλιάδες νεκροί από εκταφές σε όλη την Βοσνία μεταφέρθηκαν στο αεροδρόμιο της Τούσλα. Παρά τα τεστ DNA, μόνο 200 λέει ήταν τα πτώματα που είχαν κάπου μπορεί να είχαν επαφή με τη Σρεμπρένιτσα. Περίπου 3.000 ονόματα που παρουσιάστηκαν ως νεκροί ψήφισαν στις εκλογές του 1996. Επεσήμεναν στον Οργανισμό για την Ασφάλεια και Συνεργασία στην Ευρώπη, τον ΟΑΣΕ, ότι ή υπήρχε μαζική νοθεία σε εκλογές ή αυτούς που παρουσίαζαν ως νεκρούς, σχεδόν τη μισή λίστα, ήταν ζωντανοί. Η απάντηση του ΟΑΣΕ ποια ήταν? Ο ΟΑΣΕ απάντησε ότι στους εκλογικούς καταλόγους τους είχαν κλειδωμένους σε αποθήκες και δεν μπορούσαν να τους ερευνήσουν. Μιλάμε για συμπεγνία, μιλάμε για κοροϊδία κυριολεκτικά. Δηλαδή αυτούς που παρουσιάζαν ως νεκρούς παρουσιάζαν ξαφνικά και ψήφισαν. Που σημαίνει ότι δεν ήταν νεκροί, ήταν ζωντανοί. Επομένως δεν υπήρχαν τόσοι νεκροί, υπήρχαν πολύ λιγότεροι. Ο καθηγητής Σαντ Χέρμαν από το Pennsylvania University, σε αυτές τις εκθέσεις που είναι πολυσέλιδες, απλά εγώ πήρα μερικά κομμάτια, γιατί αν τα πέραμε όλα θα μιλούσαμε για ένα μήνα συνέχεια και δεν θα τελειώναμε ποτέ. Λέει, το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, αυτό της Χάγης, για την Ιουγκοσλαβία, από την ίδρυσή του υπηρέτησε ως βραχίωνα στο ΝΑΤΟ, από το οποίο ΝΑΤΟ το δημιούργησε και το χρηματοδότησε. Ήταν υπάλληλοι του δηλαδή. Ο αριθμός 8.000 επίσης δεν βγαίνει νεκροί. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και η μουσουλμανική κυβέρνηση τον Αύγουστο του 1995, ένα μήνα δηλαδή μετά τα γεγονότα, ανάφερα 35.632 ζωντανούς από τον πληθυσμό της Σρεμπρένιτσα. Επίσης πρέπει να προσθεθούν άλλες 2.000 που έφτασαν στις μουσουλμανικές γραμμές και δεν το ανάφεραν στις οικογένειές τους. Φτάνουμε στον αριθμό 37.632. Συν 2.000 που σκοτώθηκαν στις μάχες, μας δίνει τον πληθυσμό της Σρεμπρένιτσα τον Ιούλιο του 1995. Αν λέει υπήρχαν 8.000 εκτελεσμένοι, ο πληθυσμός της Σρεμπρένιτσα θα πρέπει να ήταν 47.000. Αλλά ήταν λέει μόλις 40.000 και κάτω. Δηλαδή λέει υπήρχαν 2.000 νεκροί από μάχες. Αυτό που λέει και προηγουμένως και ο στρατηγός Μακκένζι. Και συνεχίζει στην ίδια έκθεση ο καθηγητής Σαντ Χέρμαν. Αξίζει να σημειωθεί πως πολλοί αμερόληπτοι παρατηρητές δεν είδαν καμιά απόδειξη των σφαγών, συμπεριλαμβανομένων και των μελών των Ολλανδικών δυνάμεων της περιοχής, αυτό που είπαν για τον Μάρκο Βουχές. Επίσης, άνθρωποι όπως ο Χέρνιν Γουίλαντ, επικεφαλής ερευνητής του ΟΗΕ σε καταγγελόμενες παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων, μετά από 5 ημέρες συνεντεύξεων μεταξύ των 20.000 μουσουλμάνων προσφύγων από τη Σρεμπρένιτσα που ήταν στην Τούσλα, σε στρατόπεδα συγκέντρωσης προσφύγων, δεν μπόρεσε να βρει κανέναν αυτόπτη μάρτυρα για καμία φρικαλαιότητα. Δηλαδή, πήγε ένας άνθρωπος εκεί, ερευνητής του ΟΗΕ, έμεινε 5 μέρες, είδε μέσα σε 20.000 προσφύγους, έκανε 5 μέρες συνεντεύξεις και δεν βρέθηκε ούτε ένας να πει ότι έγινε φρικαλαιότητα, ότι έγινε εκτέλεση ενός αμάχου, εκτέλεση ούτε μία, μα ούτε μία, και θα δούμε ότι αυτό είναι αλήθεια. Ήδη φαίνεται. Περιληπτικά όλες αυτές οι εκθέσεις, όλες αυτές οι μαρτυρίες, όλα αυτά οδηγούν. Αριθμοί και γεγονότα έχουν παρουσιαστεί διαστρεβλωμένα από τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης Δύσης και απαιτούν μια αντικειμενική επανεξέταση. Ο αριθμός των 8.000 νεκρών μουσουλμάνων είναι αστήρικτος. Ο αριθμός αυτός δόθηκε αρχικά και χονδρικά από τον Ερυθρό Σταυρό και περιλάμβανε 5.000 αγνοωμένους. Συγκρατήστε τον αριθμό 5.000, είναι σημαντικός. Θα το δούμε γιατί. Που αργότερα βρέθηκαν είτε ζωντανοί είτε νεκροί από μάχες. Άλλωστε από τα 40.000 άτομα που βρίσκονταν στην πόλη πριν την κατάληψη από τους Σέρβους, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας πιστοποίησε 35.632 κτλ. Αυτό που είπαμε πριν, συν 3.000 στρατιώτες που πέρασαν, φτάσαμε στους 37 και δηλαδή μένουν 2.000 περίπου αυτοί που χάθηκαν. Τα στοιχεία κατέστησαν σαφές πως τουλάχιστον 38.000 κάτοικοι της Σρεμπρένιτσα επέζησαν από ένα πληθυσμό 40.000.
Απλά πράγματα. Επίσης, τα περί γενοκτονίας είναι επίσης αστήρικτα, καθώς πρόκειται για ισχυρισμό του Διεθνούς Δικαστηρίου. Μόλις 2 εβδομάδες μετά την κατάληψη της πόλης, δεν γίνει καμία σοβαρή έρευνα, και ενώ ο ίδιος ο Σερβοβοσνιακός στρατός είχε διευκολύνει την εκένωση της πόλης από τους αμάχους προς την Τούσλα. Δηλαδή τα περί γενοκτονίας τα είπαν ακριβώς 2 εβδομάδες, χωρίς να έχει συμβεί κάτι, χωρίς καμία έρευνα, χωρίς τίποτα. Μπήκε σε κίνηση ο μηχανισμός προπαγάνδας. Εάν θεωρήσουμε σύμφωνα με τον ορισμό που υπάρχει, η γενοκτονία είναι μαζικό έγκλημα που αποβλέπει συστηματική, με βία ως οπιτοπλίστων μέσα, επιδιωκόμενη εξόντωση ολόκληρης φυλής ή τμήματος αυτής σε ορισμένο τόπο, οπωσδήποτε όλα αυτά που έχουμε δει δεν συνιστούν γενοκτονία, και οπωσδήποτε καταλαβαίνουμε ότι δεν έγινε σφαγή μάχων. Δεν σκοτώθηκε ούτε ένας άμαχος. Και είναι πραγματικά προς τιμήν του Μλάντιτς, εάν κάποιος δει το βίντεο που κάνει τις διαπραγματεύσεις με τον στρατηγό Κέρμαν στο ξενοδοχείο Φοντάνα, εκείνο το φοβερό βράδυ της 11ης Ιουλίου, θα δει πόσο εκπληκτικός ηγέτης ήταν, και έναν άνθρωπο ο οποίος προστάτευσε τους μουσουλμάνους, τον έχουν στείλει μέσα αυτή τη στιγμή με ψευδοκατηγορίες. Επίσης, λοιπόν, αποδείξαμε λοιπόν ότι δεν υπήρξε γενοκτονία και δεν υπήρχε σφαγή αμάχου. Και γυρνάμε λίγο πίσω, στη διοίκηση του Μίλαν. Όταν το ρώτησα εγώ, ότι με αυτά που μου είπες φαίνεται ότι σαν οι ίδιοι μουσουλμάνες, μου φαίνεται ότι οι ίδιοι τους έστειλαν τους στρατιώτες τους να σκοτωθούν. Η απάντηση του ήταν εκπληκτική, την καταχώρησα και θα τη διαβάσω. Λέει, Κύρο, γιατί Κύρο με φωνάζουν Σέρβοι, με πήρε καιρό, αλλά όταν άρχισαν να μαζεύονται στοιχεία για τη Σρεμπρένιτσα, καταλάβαμε πως θελημένα η μουσουλμανική διοίκηση αποδυνάμωσε το στράτευμά τους. Εμείς κάναμε αυτό που έπρεπε. Εμείς έπρεπε να νικήσουμε και νικήσαμε, αλλά ήταν η Σρεμπρένιτσα μια παγίδα για μας. Αυτοί όθησαν το στράτευμά τους στην καταστροφή. Πρόδωσαν το στράτευμά τους, μου είπε. Και πάνω στα πτώματά τους οικοδόμησαν μια πολιτική νίκη. Όταν μου το είπε, εγώ σκέφτηκα, μήπως λέει χαζομάρες. Μπορεί και εσείς να το σκεφτείτε. Μήπως είναι αυτά χαζομάρες. Είναι δυνατόν κάποιος να πουλάει το στράτευμά του? Θα δούμε. Θα το αναλύσουμε αυτό τώρα, να δούμε. Πουλήθηκε το στράτευμα ή όχι. Το πούλησαν οι ίδιοι η διοίκησή τους. Ο Ιζετμπέκοβιτς πούλησε μήπως το στράτευμά του για να οικοδομήσουν μια πολιτική νίκη, όπως και έγινε. Θα το δούμε. Υπάρχουν στοιχεία. Στο ίδιο άρθρο γράφει ο Καναδός στρατηγός Μακκένζι. Όταν έλειωσε το χιόνι την άνοιξη του 1985, έγινε προφανές στον Νάσερ Όριτς, τον ηγέτη των Βοσνίων Μουσουλμάνων, των μουσουλμανικών δυνάμεων, ότι ο Σερβοβοσνιακός στρατός θα χτυπούσε τη Σρεμπρένιτσα για να σταματήσει τις επιθέσεις στα σερβικά χωριά. Έτσι, ακούστε, ο Όριτς και μεγάλος αριθμός μαχητών έφυγαν κρυφά από τη Σρεμπρένιτσα. Η πόλη αφέθηκε χωρίς άμυνα εσκεμμένα, με τη στρατηγική ότι εάν οι Σέρβοι επιτεθούν σε μια πόλη ανοχήρωτη, τότε αυτό σίγουρα θα γινόταν αιτία το ΝΑΤΟ και είπα δικαιολογημένα πλέον να κάνουν αεροπορικούς βομβαρδισμούς. Άρα έφυγαν θελημένα. Και έφυγε μεγάλος αριθμός. Δεν έφυγαν μόνο 400-500 που είδε ο Μίλαν, γιατί ήταν σε μια ανιχνευτική ομάδα. Έφυγαν σχεδόν τα 2 τρίτα του μουσουλμανικού στρατού. Και άφησαν μόνο τους Μουτζαχεντίν. Τους οποίους όμως είχε δώσει ήδη εντολή Όριτς να μην φύγουν αυτοί, αλλά να μείνουν εκεί με τον τελευταίο. Γιατί αυτούς τους θυσίασαν θελημένα. Θα το δούμε αυτό στη συνέχεια. Οι ερευνητές πρώην αξιωματούχοι πάλι, όπως λέμε ο Κόρβιν και ο Κάρλος Μάρτινς Μπράγκο, αναφέρουν. Αντί να υπερασπιστεί την πόλη με δύναμη 5.500 καλά οπλισμένων στρατιωτών, η 28η μεραρχία του μουσουλμανικού στρατού διατάχθηκε να εκενώσει την πόλη 2 μέρες πριν οι Σέρβοι επιτεθούν. Ο Αλία Ιζετμπέκοβιτς έλπιζε έτσι να προκαλέσει επέμβαση του ΝΑΤΟ. Ο Βρετανός στρατιωτικός παρατηρητής Tim Ripley αναφέρει ότι είδε βοσνιακά στρατεύματα να διαφεύγουν από τη Σρεμπρένιτσα, κουβαλώντας ολοκαίνουργια αντιαρματικά όπλα. Αυτό που μας έλεγε ο Μίλαν. Φεύγανε κουβαλώντας φορτωμένα σε άλογα και σε μουλάρια τον οπλισμό τους. Επίσης, ο Κάρλος Μάρτινς Μπράγκο αναφέρει οι μουσουλμανικές δυνάμεις δεν προσπάθησαν καν να υποφεληθούν από το βαρύ πυροβολικό που είχαν οι δυνάμεις του ΟΗΕ σε μια στιγμή που θα είχαν κάθε λόγο να το κάνουν. Στρατιωτική αντίσταση θα έθετε σε κίνδυνο την εικόνα του θύματος, η οποία τόσο προσεκτικά κατασκευάστηκε και οι μουσουλμάνοι την θεωρούσαν ζωτικής σημασίας. Ξέρετε κάτι, εάν οι μουσουλμάνοι θέλανε να αντισταθούν εκεί με 5.500 και παραπάνω εξοπλισμένους άντρες, οι Σέρβοι που δεν στην πόλη δεν ήταν πολλοί. Ήταν μόλις 2.000 άντρες. Ήταν οι άντρες του στρατηγού Ζιβάνοβιτς, ο οποίος είναι αυτή τη στιγμή μέσα, γιατί δικάστηκε ως εγκληματίας πολέμου.
5.500 με 6.000 άντρες αντιμετώπιζαν μόλις 2.000. Βέβαια οι Σέρβοι είχαν μερικά άρματα, είχαν και βαρύ οπλισμό. Αλλά βαρύ οπλισμό πλέον είχαν και αυτοί. Είχαν αντιαρματικά όπλα. Αλλά προτίμησαν να θυσιάσουν τους στρατό τους και να φύγουν, ώστε να γίνει επέμβαση του ΝΑΤΟ. Και έτσι να κερδίσουν τον πόλεμο. Αυτή ήταν η πολιτική τους. Θα το δούμε πώς έγινε. Υπάρχει ένα ντοκιμαντέρ, το έχουν φτιάξει πριν από λίγο καιρό, κάνα 2 χρόνια. Αυστραλοί και Σέρβοι. Λέγεται Το βάρος των αλυσίδων. Μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο, κοιτάξτε το. Είναι καταπληκτικό. Μιλάει ακριβώς για το βάρος των αλυσίδων. Έτσι λέγεται. Το βάρος των αλυσίδων, αυτό το ντοκιμαντέρ. Στα ελληνικά. Είναι και μεταφρασμένο στα ελληνικά. Λοιπόν. Εκεί περιγράφεται βήμα προς βήμα η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας και περιγράφεται και αυτά τα γεγονότα. Εκεί ακριβώς εγώ ακούγοντας αυτό, γιατί όταν έκανα αυτή την έρευνα το είδα και αυτό. Αναφέρεται ξαφνικά κάτι, λέει, από έναν από τους δημοσιογράφους που κάναν την έρευνα. Λέει, ο πρόεδρος Κλίντον, ακούστε το αυτό, ζήτησε από τον Αλία Εζετβέκοβιτς να του παρουσιάσει 5.000 νεκρούς μουσουλμάνους στη Σρεμπρένιτσα προκειμένου να κάνει την επέμβαση. Το κοιτάω, εγώ το ακούω, μπάλω, με γέλασαν τα αυτιά μου. Και άρχισα να ψάχνω να δω αυτή η είδηση από πού προήλθε. Δηλαδή, ο ίδιος ο Κλίντον ζήτησε από τον Εζετβέκοβιτς να του παρουσιάσει 5.000 νεκρούς. Οπωσδήποτε, για να κάνει επέμβαση. Γι' αυτό σας είπα ο αριθμός 5.000 είναι σημαντικός προηγουμένως. Υπάρχει η έκθεση του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ το 1999, ήταν ή ο Κόφι Ανάν ή ένας άλλος, δεν θυμάμαι, με τίτλο «Η πτώση στη Σρεμπρένιτσα». Ο Γενικός Γραμματέας δηλαδή, του ΟΗΕ το 1999 αναφέρει επιλέξεις, ακούστε. Κάποιοι επιζώντες μέλη της αντιπροσωπείας της Σρεμπρένιτσα δήλωσαν ότι ο πρόεδρος Ιζετμπέκοβιτς τους είχε πει πως μια επέμβαση του ΝΑΤΟ στη Βοσνία Ερζεγοβίνη θα μπορούσε να συμβεί μόνο εάν οι Σέρβοι έμπαιναν στην πόλη σκοτώνοντας τουλάχιστον 5.000 ανθρώπους. Άρα είναι αλήθεια. Και ψάχνοντας ακόμα περισσότερο βρήκα μία μελέτη από το Κέντρο Μελέτης της Σύγχρονης Βαλκανικής Κρίσης του Ινστιτούτου Σλαβικών Σπουδών της Ρωσικής Ακαδημίας Επιστημών. Η επικεφαλής κυρία Γελένα Γκουσκόβα έκανε μία έρευνα και αυτή, πολύ καλή έρευνα. Αυτά τα κέντρα μελέτης είναι πάρα πολύ καλά. Και αφού αναφέρει αυτό που είπε ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, δηλαδή στην έκθεση του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, αυτό που είπαμε για την πτώση της Σρεμπρένιτσα, σημειώνεται πως ορισμένοι Βόσνοι από τη Σρεμπρένιτσα ισχυρίζονταν πως ο πρόεδρος της Ιζετμπέκοβιτς τους είπε πως η επέμβαση του ΝΑΤΟ στη Βοσνία θα γινόταν μόνο από τους σε περίπτωση που εισέβαλαν και εισφέραν 5.000. Και συνεχίζει. Αυτό επιβεβαιώνει ο πρώην επικεφαλής της αστυνομίας Σρεμπρένιτσα, Χάκιε Μέχολιτς. Σε συνέντευξή του στο περιοδικό Ντάνι επανέλαβε τα λόγια του Ιζετμπέκοβιτς όταν απευθυνόμενος σε αντιπροσωπεία από Σρεμπρένιτσα τους είπε «Γνωρίζετε τι μου πρότεινε ο Κλίντον, να εισέλθουν οι Σέρβοι στη Σρεμπρένιτσα, να σφάξουν 5.000 μουσουλμάνους και τότε θα επέλθει η στρατιωτική επέμβαση». Άρα την είχαν προετοιμάσει. Τι κάνανε? Ήταν μια συμπαιγνία της κυβέρνησης Ιζετμπέκοβιτς και της κυβέρνησης Κλίντον. Οργάνωσαν έτσι την υπόθεση. Έδιωξαν το στράτευμα. Έδωσαν εντολή σε ένα μέρος του στρατεύματος να μείνει, ξέροντας ότι θα χτυπηθεί και θα χάσει από τη στιγμή που ήταν αποδυναμωμένο, και πάνω στα πτώματα εκείνων των ανθρώπων, και συγκεκριμένα επέλεξαν τους Μουτσαχεντίν. Και πάνω στα πτώματα του Μουτσαχεντίν δημιούργησαν την προπαγάνδα της Σρεμπρένιτσα. Είναι απίστευτο. Δεν έχει γίνει γενοκτονία, δεν σκοτώθηκε ούτε ένας άμαχος. Ο στρατηγός Μλάντης τους προστάτευσε και οι άνθρωποι αυτοί δικάστηκαν ως εγκληματίες πολέμου. Κάποιοι νομίζουν ότι οι μουσουλμάνοι σε εκείνο τον πόλεμο ήταν ίσως η πρώτη φορά που θυσίασαν ομοθρήσκους τους προκειμένου να πετύχουν νίκες. Δεν ήταν η πρώτη. Ήταν η τρίτη. Ο ερευνητής Έντουαρντ Χέρμαν αναφέρει 3 τέτοιες περιπτώσεις. Τη μία την αναφέρει για το 1992, αυτή δεν μπόρεσα να τη βρω, δεν ξέρω σε ποια περίπτωση αναφέρεται, αλλά ψάξω περισσότερο θα τη βρω σίγουρα. Η άλλη ήταν η περίπτωση της βόμβας που έπεσε στην αγορά του Σεράγεβο, στην αγορά Μαρκάλη του Σεράγεβο. Αν το θυμάστε. Έπεσε μια βόμβα την ώρα που ψώνιζε ο κόσμος, σκοτώθηκαν, εντάχουν τα στοιχεία, σκοτώθηκαν 67 άτομα και τραυματίστηκαν 142, οπωσδήποτε κάποιοι πέθαναν. Είχαν πει ότι το έκαναν οι Σέρβοι. 98 και η βόμβα ήταν τοποθετημένη κάτω από τα πλακάκια. Μπράβο, λοιπόν.
Έχουμε όμως και γι' αυτό επιβεβαιώσει τώρα. Κατηγορήθηκαν οι Σέρβοι και καταδικάστηκε από το Διεθνές Δικαστήριο ο διοικητής του Σερβοσνιακού στρατού ταγματάρχης Στάνισλαβ Γκάλιτς, ως ο υπεύθυνος που έριξε υποτίθεται τη βόμβα. Πρόσφατα όμως, και συγκεκριμένα τον Αύγουστο του 2013, δηλαδή πριν από 1,5 χρόνο, μια πληροφορία έρθει στη δημοσιότητα. Σε ένα συνέδριο για την ειρήνη που οργάνωσαν ακτιβιστές και οργανώσεις στη Στοκχόλμη, κινήσεις πολιτών, ΜΚΟ και τα λοιπά, ένα αντιπολεμικό συνέδριο με τίτλο «Παρέμβαση για την ειρήνη και τα λοιπά στον κόσμο», άκουσαν έκπληκτοι τον διακεκριμένο νορβηγό καθηγητή Όλα Τουν Άντερ, κάπως έτσι, από το Ινστιτούτο Έρευνας για την Ειρήνη, να αποκαλύπτει πως την περιβόητη βόμβα που προκάλεσε το μακελιό στην αγορά Μαρκάλη του Σεράγεβο την έριξαν οι Ισλαμιτές του Ιζετβέκοβιτς. Λέει ο καθηγητής. Ο νορβηγός διακαθηγητής που διατηρεί στενούς δεσμούς με τον ΝΑΤΟ αποκάλυψε πως τόσο η ομάδα διαχείρισης κρίσης του ΝΑΤΟ, όσο και ο πρόεδρος της Στρατιωτικής Επιτροπής Συμμαχίας Βίκρεϊς Έιντε, αλλά και οι Νορβηγοί Υπουργοί Εξωτερικών και Άμυνας είχαν στα χέρια τους το πόρισμα της επίσημης έρευνας. Το πόρισμα κατέληγε με σαφήνεια ότι τη δολοφονική ενέργεια την έκαναν οι Ισλαμιστές του Ιζετβέκοβιτς. Όλοι παραδέχτηκαν πως η επίθεση έγινε εναντίον των συμπολιτών τους, αλλά ουδής το ανακοίνωσε. Έτσι λοιπόν. Έτσι γράφτηκε η ιστορία. Αυτό που είπες, επειδή έχω υπηρετήσει στο πυροβολικό και επειδή ξέρω τι ζημιά μπορεί να κάνει μια βόμβα, είχα σκεφτεί το εξής και το είχα πει στους Σέρβους, γιατί μιλούσαμε με τους Σέρβους όταν ήμουν εκεί. Εγώ ήμουν στη Σερβία τον καιρό του πολέμου και τα στοιχεία τα παίρνω από εκεί που. Ακριβώς. Είχα σκεφτεί ότι μια βόμβα, ακόμα και. Όλα ήταν χτυπημένα από τη μέση και κάτω. Ακριβώς. Θα σου πω τι είχα σκεφτεί. Τώρα για πρώτη φορά εκφράζω αυτή τη σκέψη μου. Επειδή είχα υπηρετήσει και σε μονάδα μέσω πυροβολικού, αλλά είχα υπηρετήσει και σε μονάδα στο ελληνικό στρατό μέσω βαρέως πυροβολικού με 8 πυροβόλα στην Δράμα. Το 8 πυροβόλο είχε ένα βλήμα που ζήγε γύρω στα 100 κιλά. Ακόμα σκέφτηκα και αν έπεφτε ένα βλήμα 8 πυροβόλο εκεί μέσα, δεν θα σκότωνε τόσο πολύ κόσμο. Σκέφτηκα λοιπόν ότι ο χώρος παγιδεύτηκε με εκρηκτικά. Αυτό είχα σκεφτεί. Και τελικά έτσι είναι. Όντως είχε παγιδευτεί. Οι ίδιοι παγίδευσαν, σκότωσαν τον κόσμο τους για να προκαλέσουν επέμβαση του ΝΑΤΟ. Λοιπόν, φτάσαμε λοιπόν εδώ όπου αποδείξαμε ότι οι μουσουλμάνοι ήταν οπλισμένοι στη Σρεμπρένιτσα και κάνανε επιθέσεις σκοτώνοντας Σέρβους. Δεν υπήρξε καμία γενοκτονία. Δεν υπήρξε καμία σφαγή αμάχου. Και όχι μόνο αυτό, αλλά η ίδια η κυβέρνησή τους όθησε το στράτευμά τους, το πρόδωσε, το θυσίασε κυριολεκτικά, προκειμένου στα πτώματα των ανθρώπων εκείνων να οικοδομηθεί πολιτική νίκης για την Βοσνία Ερζεγοβίνη, για τους μουσουλμάνους Βοσνίας Ερζεγοβίνης. Στη Σρεμπρένιτσα είχαμε δύο επιχειρήσεις. Μία επιχείρηση του Σερβικού στρατού για την κατάληψη της πόλης και μία επιχείρηση που οργάνωσαν από κοινού η κυβέρνηση Ιζετβέκοβιτς και η κυβέρνηση Κλίντον. Γιατί αυτό θέλει σχέδιο για να γίνει. Που όθησαν το στράτευμα στην καταστροφή, το δικό του στράτευμα, το στράτευμα συγκεκριμένα των Μουτζαχεντίν. Πέρα από τη νίκη που επιβεβαιώθηκε με τη συνθήκη του Ντέιτον, τι έγινε με τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα, τι πέτυχαν οι Αμερικάνοι τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα. Δαιμονοποίησαν το λαό των Σέρβων. Τον δαιμονοποίησαν κυριολεκτικά. Έγιναν οι Σέρβοι λαός φωνιάδων, λαός βιαστών, λαός χασάπιδων. Έγινε ο Μλάντης ο σφαγέας στρατηγός, ο Μιλόσεβιτς έγινε ο Χασάπης των Βαλκανίων, ο Κάρατζης έγινε ο τρελός ψυχίατρος και όλοι αυτοί πήγανε σούμπιτι στο Διεθνές Δικαστήριο. Αλλά δαιμονοποιώντας το λαό των Σέρβων, τι πέτυχαν. Πέτυχαν να αποδεχθεί η ευρωπαϊκή κοινή γνώμη και η παγκόσμια γνώμη ψυχικά και πνευματικά το γεγονός ότι οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να πάθουν τα χειρότερα. Και πάνω σε αυτή τη λογική έγινε απόσχηση του κοσμοπεδίου, έγινε ο βομβαρδισμός της Ιουγκοσλαβίας. Δηλαδή, έχουμε να κάνουμε με δαιμόνους, με φωνιάδες, με εγκληματίες, οπότε διαλύστε τους, τσακίστε τους, σπάστε τους στη χώρα, χτυπήστε τους. Αυτή ήταν η λογική της Σρεμπρένιτσα. Με αυτό πέτυχαν στη Σρεμπρένιτσα. Και εμείς ήρθαμε σήμερα εδώ και το ανατρέπουμε αυτό εδώ πέρα. Γι' αυτό σας είπα σήμερα θα κάνουμε μια καλή δουλειά εδώ πέρα. Και έτσι έκλεισε εκείνος ο κύκλος. Και άνοιξε ένας καινούριος κύκλος αβεβαιότητας και στη Βαλκανική και στην Ευρώπη. Το Μάρτιο του 2010 η Σερβική Βουλή αποδέχθηκε ενοχή για τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα και ζήτησε συγγνώμη. Εδώ σήμερα έχουμε ένα-δυο Σέρβους. Εγώ θα απευθυνθώ στους Σέρβους και θα τους πω το εξής. Να μην αποδεχθούν αυτό που αποδέχθηκε η Βουλή τους. Γιατί το κάναν κάτω από το καθεστώς πίεσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το καθεστώς πιέσεων για χρηματοδοτήσεις και αποδέχθηκαν ενοχές. Γιατί οι ενοχές για γενοκτονία και σφαγή αμάχων είναι κοιλίδες που θα βαραίνουν τις επόμενες γενναίες. Και δεν συνέβη αυτό και είναι πολύ βαρύ αυτό.
να βαρύνει τις επόμενες γενναίες στο Σέρβο. Πράξεις γενοκτονίας που δεν συνέβησαν και πράξεις σφαγής αμάχων που δεν συνέβησαν. Είναι πολύ βαρύ οι επόμενες γενιές να έχουν στους ώμους τους αυτή την κοιλίδα που δεν συνέβη. Εάν υπάρχει κοιλίδα που υπάρχει κοιλίδα και στίγμα, βαραίνει τη μουσουλμανική κυβέρνηση του Αλία Ιζετμπέκοβιτς που σκότωσε τους άντρες της και βαραίνει την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών που ήταν συνεργός σε αυτό το σχέδιο και βαραίνει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Ευρώπης και της Ελλάδας που κάθε χρόνο αναμασούν τα ίδια και τα ίδια ψεύδη. Νομίζω, αυτή ήταν η ομιλία, νομίζω σας διαπότισα αρκετά σήμερα και έχω την εντύπωση ότι στη ζωή μας πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε χρήσιμα πράγματα κάποιες φορές και νομίζω ότι σήμερα εδώ κάναμε κάτι πολύ χρήσιμο. Σας ευχαριστώ πολύ. Παραμένει στην επικαιρότητα της πόλης με αφισοκολλήσεις σε εβδομαδιαία βάση. Είναι κάτι που κοστίζει πάρα πολύ και βλέπουμε, τα έχουμε δει αυτά δηλαδή. Στρατιές αφισοκολλητών κατηγορούν τους Σέρβους 20 χρόνια μετά. Αυτό γίνεται ακόμα και σήμερα δηλαδή. Αυτό το κέντρο που χρηματοδοτεί όλη αυτή την προπαγάνδα, τι πάει το θέμα, έτσι. Έχει διερευνηθεί ποιο είναι αυτό το κέντρο. Να σου πω κάτι, το 2000... Το ξέρετε φαντάζομαι. Το ξέρω, θα σου πω γιατί ήμουν θύμα μιας τέτοιας ενέργειας. Κυρίως από αναρχικούς λόγους. Ναι, θα σου πω τι συνέβη. Λοιπόν, το 2005 ήμουνα στην Αθήνα, ήρθε ο αδερφός μου εδώ στη Θεσσαλονίκη για κάτι δουλειές και πηγαίνοντα στη Νεάπολη, είδε τέτοιες αφήσεις το 2005. Και κοιτάει εκεί και λέει το εξής: οι δολοφόνοι Έλληνες που ήταν εκεί και διαβάζει ο τάδε και διαβάζει και το δικό μου το όνομα. Και κόβει την αφίσα, την έχω ακόμα, μου την έστειλε στην Αθήνα, την πήρα εγώ και πήγα κατέθεσα μήνυση εκεί κατά γνώσεων, γιατί η υποτιθέμενη οργάνωση ήταν οι αρνητές του κάτι τέτοιο, μια βλακεία δηλαδή, δεν λένε ποιοι είναι. Εγώ πιστεύω τους χρηματοδοτεί οι αρνητές του ύπνου μας. Κάτι τέτοιο. Είναι κάποιες ΜΚΟ που τους χρηματοδοτεί είτε ο Σόρος είτε κάποιοι άλλοι. Αναρχική κύκλος. Λοιπόν, αυτοί τα κάνουν αυτά. Εντάσσονται ακριβώς σε αυτό το κύκλωμα που προωθεί το ψεύδος. Γνωρίζουν τι κάνουν. Γνωρίζουν τι κάνουν. Μας κάνει εντύπωση γιατί αυτό απαιτεί τεράστιο κόστος για επικαιρότητα δηλαδή. Θεωρώ ότι τα χρηματοδοτεί ο Σόρος και κάποιοι άλλοι. Αυτά τώρα τα γεγονότα, όταν τους δίκαζαν στο Διεθνές Δικαστήριο τα έχουν καταθέσει. Τα καταθέσανε και δεν τα έλαβαν υπόψη. Απλά, καθόλου. Γι' αυτό λέει ο Χέρμαν εδώ ότι το Διεθνές Δικαστήριο είναι αβραχίωνας του ΝΑΤΟ. Δεν τα έλαβαν υπόψη, μάλιστα. Τα θεώρησα ψευδή, δηλαδή. Δεν τα έλαβαν υπόψη. Δεν τα έλαβαν υπόψη. Απλά είπαν δεν μας ενδιαφέρουν. Δεν είπαν να κάνεις ό,τι θέλεις εσύ. Γιατί αναφέρει. Είναι προδιαγεγραμμένο δηλαδή. Ακριβώς, ναι. Μα λέει τη λέξη γενοκτονία τη χρησιμοποίησαν 2 εβδομάδες μετά τα γεγονότα. 2 εβδομάδες δηλαδή πριν γίνει οτιδήποτε, καμία έρευνα. Ήταν προδιαγεγραμμένο. Συγγνώμη. Αν διαβάσετε και μπείτε μέσα θα δείτε είναι πάρα πολλά αυτά που θα μπορούσα να πω. Ότι οι άνθρωποι που ήταν εκεί ήταν άνθρωποι της Μαντλίν Ολμπράιτ, ήταν άνθρωποι του Κλίντον, αυτοί που είναι στο Διεθνές Δικαστήριο. Η ίδια η Κάρλα Ντελ Πόντε, ο Μίλαν μάλιστα μου είχε πει ότι η Κάρλα Ντελ Πόντε δωροδοκήθηκε από αραβικά κεφάλαια. Κάτι ήξερε αυτός. Έτσι λειτουργήσε. Δωροδοκημένοι όλοι τους ήταν και παρουσίασαν τα ψεύδια. Ήθελα να ρωτήσω κάτι προσωπικό. Εάν δεχθήκατε πιέσεις, εφόσον είσαι γνωστός ότι συμμετείχατε στα γεγονότα, από την κρατούσα εξουσία. Έγινε μία μήνυση το 2004 από 4 από τον Ανδριανόπουλο, τον γνωστό πολιτικό, από τον Ριχάρδο Σομερίτη, τον δημοσιογράφο του κόμματος, έναν Μανώλη Βασιλάκη, δημοσιογράφο. Αυτοί κάνανε μήνυση εναντίον των εθελοντών που ήταν εκεί, γενικά για εγκλήματα πολέμου. Ήταν τότε υπουργός δικαιοσύνης ο Βαρβιτσιώτης νομίζω. Η μήνυση έγινε, ένας εισαγγελέας ασχολήθηκε λίγο με την υπόθεση, αλλά επειδή η υπόθεση είναι τόσο γελία, πήγε στο αρχείο. Δεχόμασταν πιέσεις και δεχόμαστε πιέσεις, ξέρεις, ψυχικά ρε παιδί μου, εγκληματίες, αυτό, εκείνο, το άλλο. Επίσης πρέπει να σας πω ότι την είδηση για την... μέσα στην Εμπερέτσα μετά τις μάχες μπήκανε μερικοί Έλληνες και ύψωσαν 4 σημαίες. Και φύγανε. Αυτή ήταν η συμμετοχή. Δεν έκαναν καμία συμμετοχή στα γεγονότα. Την είδηση εκείνη την είχα δώσει εγώ στο Έθνος τον Ιούλιο του 1995. Γιατί μιλούσαμε με τα παιδιά επάνω και θεωρούσαμε ότι δίνοντας τέτοια ειδήσεις στον τύπο ανυψώνουμε το πατριωτικό αίσθημα των Ελλήνων, βέβαια, ρε παιδί μου. Δεν ξέραμε φυσικά ότι
μιλώντας με τους δημοσιογράφους, τι μπορεί να γίνει μετά. Και είπανε ψέματα αυτοί που μας κάνουν τη μήνυση ότι δήθεν την είδηση αυτή για ότι μπήκαν κάποιοι Έλληνες ερευνές και ύψαν σημαίες, την είχαν πάρει από υποκλοπή κάποιου σήματος. Αφού εγώ την είχα δώσει του τύπου. Δηλαδή, γελιότητες η κυριολεξία. Πολύ σημαντικά τα όσα μας είπατε. Θα σταθώ σε 2-3 σημεία, αν μου επιτρέπετε. Φυσικά. Το ΝΑΤΟ είναι μια συμμαχία στην οποία ανήκει και η Ελλάδα επίσημα. Έτσι. Ωραία. Από τις μεγαλύτερες χώρες του ΝΑΤΟ είναι και η Γερμανία. Γι' αυτό δεν άκουσα προσωπικά κάτι. Γιατί η Στρεμπρένιτσα σαφώς και ήταν ένα κομβικό σημείο στη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας στο σύνολό της και στο ότι επακολούθησε με το Κόσοβο. Και το ότι συμβαίνει ακόμα και σήμερα στο Κόσοβο. Έτσι. Ωστόσο, νομίζω ότι στην όλη ιστορία θα πρέπει να ερευνηθεί ο ρόλος της Γερμανίας. Θα σου πω. Ο ρόλος της Ρωσίας και η διαχρονικότητα έχει να κάνει όχι μόνο με το Ισλαμικό κίνημα στην ουσία στα Βαλκάνια και κατ' επέκταση στην Ευρώπη, αλλά και στο ρόλο του μεταψυχροπολεμικής περίοδου. Γιατί το 89 έπεσε ο τείχος του Βερολίνου, τα σύνορα πάλι επαναχαράχθηκαν και είχαμε μια νέα πόλωση, στην οποία χώρες σαν τη Ιουγκοσλαβία με μεγάλη εμπορική και βιομηχανική δραστηριότητα έπρεπε να καταστραφούν, να ξαναμοιραστούν, να μην πατήσει πόδι ο ρώσικος παράγοντας σύντομες να είναι στην... Σύντομες να είναι Πέρασαν τα 2 λεπτά. Αν κρατάτε έχουμε και την απάντηση. Εγώ θα είμαι πολύ σύντομος. Μαζί με την απάντηση σε 2 λεπτά. Συμφωνώ στο να ακούμε εδώ πέρα στους δεσμούς Ελλήνων, να ακούγονται τα πάντα. Έτσι. Ωστόσο πρέπει να έχουμε και εκτός από μια τοποθέτηση και ένα παραγωγικό αντίλογο για να βγάζουμε ένα καλύτερο συμπέρασμα, ένα πιο ολοκληρωμένο συμπέρασμα. Έτσι. Λοιπόν, να απαντήσω. Γιατί κατηγορώντας μεν τον ΝΑΤΟ, κατηγορούμε και τον ίδιο μας τον εαυτό. Άμα είναι ακόμα από τον ΝΑΤΟ. Να το θέσουμε γι' αυτό. Λοιπόν, άλλη ήταν η θέση της κυβέρνησης τότε και άλλη ήταν η θέση των πολιτών. Αλλού το πας. Λοιπόν, άλλη ήταν η θέση της κυβέρνησης και άλλη ήταν η θέση των πολιτών. Η κυβέρνηση έπαιξε το ρόλο της. Οι πολίτες Έλληνες παίξαν τον ρόλο τους. Όσον αφορά τη θέση της Γερμανίας, οι Γερμανοί δεν είχαν σχέση στη Σρεμπρένιτσα. Όμως οι Γερμανοί είχαν άμεση σχέση με τα αυτά που συνέβησαν στην Κράινα και στην Κροατία. Αυτό που δεν ανάφερα προηγουμένως, γιατί είναι θέμα χρόνου, με τα γεγονότα της Σρεμπρένιτσα και την προβολή εκεί των ματιών της κοινής γνώμης, αποκρύφθηκε τελείως αυτό που έγινε στην Κράινα ακριβώς τον επόμενο μήνα, τον Αύγουστο του 1995, όπου έγινε μια εθνοκάθαρση από τους Κροάτες, όταν έδιωξαν 220 με 250.000 Σέρβους από τις αιστείες τους, κυριολεκτικά, και τους έδιωξαν όλους, σκοτώνοντας τουλάχιστον 5-10.000 αμάχους περίπου. Δεν αναφέρθηκε τίποτα. Και εκεί έπαιξε ρόλο η Γερμανία. Αλλά δεν είναι της παρούσας. Και επίσης δεν μας είπατε κάτι για το αλβανικό στοιχείο. Μετά. Θέλω να ρωτήσω, εσύ σαν Έλληνας έκανες μια πολύ σοβαρή δουλειά. Στην έρευνα αυτή βρήκες Σέρβους να κάναν κάτι παρόμοιο, γιατί αν κάποιοι πρέπει να δείξουν την αλήθεια, πρώτα είναι οι Σέρβοι. Προς τιμήν σου εσύ ένας Έλληνας πολεμιστής που πολέμησες εκεί, τα έφερες αυτά στο φως. Αλλά εγώ περίμενα να πεις, αν έχεις υπόψη σου, ότι πάρα πολλά βιβλία βγάλαν οι Σέρβοι, πολλές ανακοινώσεις για αυτό το θέμα. Επειδή δεν άκουσα κάτι τέτοιο. Οι Σέρβοι αδιαφόρησαν. Δεν πιστεύω να διαφόρησαν. Εγώ βασίστηκα κυρίως σε ομάδες έρευνας. Σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν ομάδες έρευνας σημαντικών ανθρώπων, πρώην αξιωματούχων του ΟΗΕ. Οι Σέρβοι πιστεύω ότι έχουν κάνει κάποια δουλειά. Και σίγουρα έχουν κάνει δουλειά, όπως δημοσίευσε αυτό των 3.200 ονομάτων των νεκρών έξω από τις Σερβένες, στα σέρβικα χωριά. Θεωρώ όμως ότι είναι πολύ δύσκολο για τους αυτόπτες μάρτυρες που ήταν εκεί να μιλήσουν. Πρέπει να ξέρουμε ότι όλοι οι Σέρβοι που ήταν εκεί ήταν 2.000 περίπου. Οι ηγέτες τους πήγαν στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Οι υπόλοιποι είναι όλοι κυνηγημένοι. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος από αυτούς να βγει και να μιλήσει. Και αν κάποιος τους αναζητάει, αυτοί θα κρύβονται πιο βαθιά στις τρύπες τους. Το 2001 πήγαμε τον Αντώνη, πήγαμε πάνω.
Ο Αντώνης ήταν ο εκλεγμένος διοικητής της ελληνικής εθελοντικής φρουράς. Πήγαμε στα ίδια εκείνα μέρη που είχαμε πάει. Πήγαμε στο Βοϊκοβίτσι που είχα υπηρετήσει. Επισκεφθήκαμε το σπίτι του διοικητή του φυλακίου μας, τον οποίο τον βρήκαμε, αλλά δεν ήταν αρτιμελής, του έλειπε το ένα πόδι και το ένα μάτι από έκρηξη νάρκης. Μας πήρε λοιπόν και μας πήγε σε ένα σπίτι δίπλα. Έκπληξη. Σε εκείνο το σπίτι έμενε η αδερφή του Μλάντης. Ώσπου να μας δεχτούν εκείνοι οι άνθρωποι στο σπίτι τους, είδαμε και πάθαμε. Είδαν ξένους και φοβήθηκαν. Γιατί δεχόταν αφόρητες πιέσεις από τους Ανατοικούς, είχαν ελέγχους κάθε 3 και λίγο. Φοβόταν μήπως εμείς ήμασταν προδότες, ήμασταν κάποιοι που ήθελαν να τους κάνουν κακό. Και παρόλο που είχαμε τον πολεμιστή τους τον ίδιο, τρόμαξε να τους πείσει. Και τελικά όταν μας δέχτηκαν, καθίσαμε 4-5 ώρες και μιλήσαμε με τους ανθρώπους. Και εκεί του στείλα του στρατηγού Μλάτης ένα υπογεγραμμένο βιβλίο, στα ελληνικά βέβαια, και πιστεύω βέβαια ότι το έχει πάρει. Είναι δηλαδή δύσκολο για εκείνους τους ανθρώπους να κάνουν, γιατί με το παραμικρό που μιλάνε, τσακ πάνε το τσιμπάνε και τους στέλνουν μέσα χωρίς με αυτές τις κατηγορίες γελίες. Κυριολεκτικά. Η ευχή μας είναι το έργο σου να μεταφραστεί στα σερβικά. Μακάρι να μεταφερθεί μέσα από. Τα ξέρουν αυτά πολύ, αλλά δεν ξέρω τι γίνεται. Μπορεί να γίνονται και εκεί εκδηλώσεις. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν ξέρω. Κυριακό, να πω κάτι εγώ. Ναι. Αυτό που κύριε σου μπροστά. Κοίταξε να δεις τι γίνεται. Είναι μια φίλη του Μλαντίτς, του στρατηγού, η Λίνα Μπουλάτοβιτς, η οποία έχει γράψει βιβλία του για τη ζωή του και του Κάρατιτς και τι έχει γίνει στη σέρβικη γλώσσα. Τα οποία όμως βιβλία αυτά απαγορεύτηκαν στο να παρουσιαστούν όλες τις φορές λόγω της αστυνομίας εκεί πέρα. Άκρα, ακριβώς. Την ίδια την ορίζουν, την ξέρω από πάνω. Ναι. Αλλά δεν την αφήνουν ποτέ να παρουσιάσει τα βιβλία και τα στοιχεία. Στην ίδια τη Σερβία. Ναι, τα βιβλία αυτά είναι τα πούλησε, δηλαδή πούλησε ένα μικρό ποσοστό, όχι πολύ μεγάλο. Ναι. Ας πούμε, και δεν άφησαν ποτέ στο να παρουσιαστούν αυτά τα βιβλία που είπε ο κύριος και μπροστά, αν οι Σέρβοι κάνανε κάτι. Δεν την αφήσανε ποτέ να παρουσιάσει τα βιβλία της, ας πούμε, κάπου. Συνέχεια δηλαδή την είχαν στην πίεση, ακόμα και η αστυνομία, ακόμα και οι πόλεις. Ενώ με το βραβεύσαν στη Ρωσία, είναι φίλοι με τη Γέλενα Κούσκο που πιο μπροστά. Ναι. Εκεί πήρε βραβεία σαν Σερβία δημοσιογράφος. Ενώ στη Σερβία δεν την αφήνουν να τα παρουσιάζει. Ναι, γιατί διοικείται η Σερβία πλέον από άτομα τα οποία προδούν τη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το λέγεται Ράπορτ Κομμαντάν το ονομάζει το βιβλίο. Μάλιστα. Ο πίσω. Διάβασα το βιβλίο του κ. Καθάρη το καλοκαίρι. Είχα πάρει την έκθεση του βιβλίου κάτω που είχε ο Χρήστος το δεύτερό του. Είναι καταπληκτικό βιβλίο. Ένα καταπληκτικό βιβλίο. Έβαθα σόκ το διάβασα. Φοβερές περιγραφές, λες και ζεις όλες τις στιγμές, τις καταστάσεις, τις δυσκολίες, την έλλειψη τροφής, τους κινδύνους, φοβερές, πάρα πολλές φοβερές ιστορίες δηλαδή. Το δεύτερο, το ερώτημά μου, συγγνώμη πρώτα ένα σχόλιο. Φοβάμαι ότι δεν θυμάμαι στην ιστορία και γι' αυτό επαναλαμβάνεται η ιστορία. Ο ελληνικός λαός πάντα είχε ένα πρόβλημα με τους Τούρκους. Και έλεγε σε παιδί ένας να πει γιατί να έχει πρόβλημα στους Τούρκους. Γιατί ακριβώς 400-500 χρόνια έσπασαν. Και έχουμε νεομάρτυρες και η Εκκλησία έχει εθνομάρτυρες, νεομάρτυρες. Είναι γεμάτο το λογιολόγιο με μάρτυρες. Το 22 ζήσαμε ξανά. Και προσπάθησαν πολλοί παππούδες και γιαγιάδες, είπαν όσοι είπαν τι έγινε. Προσπαθήσαμε να το ξεχάσουμε επίσης. Και δυστυχώς έρχονται και τα Σύρια όλα αυτά να μας πούνε δεν πειράζει, καλή είναι φίλοι μας, φίλοι μας, όταν σου κομμαγιούν άλλος και φίλος. Και δυστυχώς ξεχάσαμε και το τι συνέβη. Θυμάμαι ένα πρωτοσέλιδο, αν θυμάμαι καλά, τον ελεύθερο τύπο που είχε σφαγιασμένα κεφάλια Σέρβων. Είχαν καταλάβει μια περιοχή, αν θυμάμαι καλά, μουσουλμάνοι. Έσφαξαν τους Σέρβους, κρατούσαν τα κεφάλια και έβγαζαν φωτογραφία και μετά ξανανακατέλαβαν την περιοχή Σέρβοι και βρήκαν το φιλμ και εμφάνισαν το φιλμ και βρήκαν τις φωτογραφίες του μουσουλμάνου να κρατάνε κεφάλια και ήταν πρωτοσέλιδο. Και βλέπω την ίδια ιστορία τώρα, στον Αίγυπτο, στο Λίβανο, στη Συρία και εμείς ακόμα συνεχίζουμε την ίδια λιτιότητα για τον πολυπολιτισμό και τι ωραία μπορούμε να ζούμε όλοι. Είναι φοβερό δηλαδή. Και το τρίτο, αν γίνεται, σας παρακαλώ, τα στοιχεία όλα αυτά που έχετε, ας πούμε, έχετε μαζέψει, να μπουν στο διαδίκτυο σε κάποιο ιστολόγιο, ξέρω εγώ, αρχικά στα ελληνικά και κάποια στιγμή αργότερα ίσως με εθελοντές να μας τα παραστούν. Θα κάνω μια ανάρτηση και της ομιλίας, οπότε κάποτε θα μας δώσει, ή να κάνετε ένα ιστολόγιο κάποια στιγμή να μας το δώσει ή αν έχει κάποια ανάρτηση κάπου να μας παραστούν. Okay. Ο κύριος Παπελφωνό. Πολύ σύντομα, κάποια έτσι στοιχεία συμπληρωματικά που είπατε για το θέμα της Βουλής, της αποφάσεως που πήραν να αναγνωρίσουν σκεπτόμενους ανθρώπους που συμβούλευσαν τους Σέρβους να μην πάρουν αυτοί. Μάλιστα. Μεταξύ αυτών, έχω εδώ την ανακοίνωσή τους, ήταν και ένας Έλληνας, το παρελθόντος. Το δεύτερο, αυτό το καλό παιδί, ο Όριτς,
τον στείλαν κάποια στιγμή, αναγκαστήκαν να τον στείλουν στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, όπου αφαώθηκε μετεπένων αυτός ο δολοφόνος. Και ήταν τόσο καλό παιδί που εν συνεχεία συνελήφθη από τη βοσνιακή αστυνομία για τοκογλυφία και εκβιασμούς και κατοχή όπλων και πυρομαχικών. Το τρίτο που έχω να πω είναι για την περίπτωση που αναφέρατε των πολιτικών και των άλλων. Αυτό είναι ένα γενικότερο πλαίσιο. Το 2005 έγινε μια ανακοίνωση εκατοντάδων Ελλήνων προοδευτικών εντός εισαγωγικών, όπου ζητάνε ανθρώπους σαν και εσένα να τους στείλουν στη Χάγη εξαιτίας των σφαγών. Εάν διαβάσετε τα ονόματα, τα έχω κρατήσει όλα, είναι τρομερό. Ό,τι το ανθελληνικό υπάρχει μέσα είναι εδώ. Και λένε τότε, και αυτό πάει πιο βαθιά, ότι αυτό γίνεται, πήγατε εκεί εσείς, διότι τα βιβλία του σχολείου, τα οποία δεν είχαν αλλάξει ακόμα όλα, βρίθουν εθνικιστικών θέσεων και προβάλλουν το ρομαντισμό μιας παροχημένης ηρωικής εποχής. Και το τέταρτο που έχω να σας πω είναι ότι θα μπορούσαμε να μιλήσουμε πολύ για την συμφωνία του Ραμπουγέ, η οποία απερίφθη, αλλά συμπληρωματικό αυτής της συμφωνίας είναι ένα άλλο καλό παιδί, το οποίο προευλήθη πολύ και από τους προοδευτικούς εδώ πέρα, ο φίλος μας, ο Κανταρέ, ο Ισμαήλ Κανταρέ, ο οποίος τότε με τα γεγονότα αυτά ξεκίνησε να περάσει αυτό που συνεχεία έγινε και με το CDRC εδώ πέρα για τα βιβλία της ιστορίας, ότι τα Βαλκάνια χρειάζονται εκτός των άλλων, έγραψε τότε ο Κανταρέ και προβλήθηκε, μια νέα ιστορία. Η συγγραφή νέας ιστορίας των Βαλκανίων, η ιστορίας πιθαναγκαστικής, προσέξτε τι λέει, υπαγορευμένης από την Ευρώπη, θα ήταν ανάμεσα σε πολλές άλλες πρωτοβουλίες μια πολιτιστική πράξη που θα ευνοούσε πολύ τη χειραφέτηση της Χερσονήσου. Τι καλά που θα ήταν, για αυτό. Εκείνο επίσης που θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε μέσα στο λίγο χρόνο, να αναφέρω κάτι που δεν είναι γνωστό. Αναφέρθηκε προηγουμένως κάπως, κάποιος το ανέφερε, για το θέμα το οικονομικό. Υπάρχει ένα άρθρο του Guardian, πολύ παλιό, του 2004, όπου αναλύει τους λόγους, τους ουσιαστικούς λόγους για τους οποίους έγινε η επέμβαση στη Ιουγκοσλαβία. Το επενήχθη ο αξιωματικός που μίλησε προλίγο. Στη Ρομπαγέ τη συμφωνία, την οποία αναγκαστήκαν να απορρίψουν οι Σέρβοι, κατηγορήθηκε στον Νταβός από τον Τόνι Μπλερ, ο Μιλόσεβιτς το 1999, ότι για την απροθυμία του να προχωρήσει ένα πρόγραμμα οικονομικής μεταρρύθμισης. Δηλαδή αρνήθηκε το ενδεχόμενο πώληση των κρατικών περιουσιακών στοιχείων και επειδή δεν είχε 20 υποσταγή για παραχώρηση της διαχείρισης της οικονομίας στις πολυεθνικές εταιρείες. Το 1999 λοιπόν, προσοχή αυτό και κλείνω, οι νατοικές βόμβες, προσέξτε το λέω, έπληξαν κρατικές εταιρείες και όχι στρατιωτικούς στόχους. Για την ακρίβεια, τα αεροσκάφη του ΝΑΤΟ κατέστρεψαν μόλις 14 άρματα μάχης. Πλην όμως ισοπαίδωσαν 372 βιομηχανικές εγκαταστάσεις, αφήνοντας χιλιάδες ανθρώπους ανέργους. Ούτε μία ξένη ή ιδιωτικοποιημένη βιομηχανία επλήγει. Για να κάνω παρένθεση, για να κλείσω να σας πω ότι στη Βαγδάτη, με τους ισοπεδωτικούς αμερικανικούς βομβαρδισμούς, ούτε μία εβραϊκή οικία επλήγει. Είχαν όλες τακτοποιηθεί και δεν πειράχθηκε καμία. Τελείωσε. Κάποια άλλη ερώτηση? Ερώτηση όχι. Επειδή 90 με 98 φοιτήσα στο Βελιγράδι, ο πόλεμος δεν κερδίζεται με τους φέρες αλλά με την επικοινωνία. Και αυτόν τον πόλεμο χάσαν πρώτα οι Σέρβοι, ενώ τον άλλο τον πόλεμο τον Παλικαρίσιο τον κερδίσαν. Γνώρισε κάποιους πολεμιστές του, ο ένας είχε παιδί 40 ημερών, δεν θυμάμαι το όνομά του, από τον Πειραιά, και μου λέει πολεμώ για το παιδί μου τότε, ένας Έλληνας. Αυτό που θα ήθελα μόνο να διαφωνήσω, γιατί τα γεγονότα τρέχανε στον κόσμο με την στρεβλή ενημέρωση και ο Σέρβος ο απλός δεν καταλάβαινε τι συμβαίνει. Γιατί η Σρεμπρένιτσα ήταν ένα ψέμα, το Ζάλαγε ήταν μια αλήθεια. Εντάξει. Αυτό όμως που με όλο το σεβασμό θα διαφωνήσω είναι ότι στην Κράινα κάνανε ό,τι κάνανε οι Κροάτες. Η Κράινα και το Κνίν συγκεκριμένα, θα γνωρίζετε, πουλήθηκαν πολιτικά. Από τον Dayton
δεν έπεσε μία σφαίρα, πιο εύκολα μπορούσαν οι Κροάτες να πάρουν το Βελιγράδι παρά το ΚΝΙ. Και οι μαχητές το εγκαταλείψανε σε μία νύχτα. Τα ξέρω αυτά. Λίγο τι συμβαίνει όταν πάνω στο πατριωτικό συναίσθημα επισέρχεται λίγο και η πολιτική, έτσι. Αυτά. Ήρθα να παρακολουθήσω για αυτό το συγκεκριμένο λόγο, γιατί η θεματολογία μου ανακοινεί στο μυαλό αναμνήσεις ετών. Μόνο να σας πω ότι το 1998 έπαιξα μια ανατολική άσκηση εδώ όντας στρατιώτης στον ελληνικό στρατό και την είδα να εκτελήσεται στα μάτια μου στο Κόσοβο μετά από ένα χρόνο. Με το διοικητή της νοτιοανατολικής πτέρυγας του ΝΑΤΟ στη Σάντα, με προσβολή καραβανιού, όπου ήταν στημένο, και Μέντεβατ που λέμε, αεροπορική εκένωση. Το έκανα, το βίωσα σαν στρατιώτης το 1998 και το 1999 το έβλεπα στην τηλεόραση. Το ΝΑΤΟ τα έπαιζε games ένα χρόνο πριν. Αυτά όλα είναι προδιαγραμμένα, όπως και πολλά πράγματα για την Ελλάδα, και γι' αυτό πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση οι Έλληνες, να μην πιστεύουμε σε πολιτικά κόμματα και σε ψεύτικες ιδεολογίες και να είμαστε έτοιμοι, διότι έρχονται τα χειρότερα ανεξαρτήτως ποια κυβέρνηση θα βγει. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Καφάριο για τη σημερινή ομιλία, καθώς και όλους εσάς που είχατε την υπομονή να τον ακούσουμε και να τον